Θεατρική βραδιά. Με του Μαγιού τα Μάγια, του Χρήστου Ευελπίδη. Ακούσουμε το έργο, ο σκηνοθέτης θα μας πει λίγα λόγια. Ακούγοντας κανείς τον τίτλο «Με του Μαγιού τα Μάγια» που έδωσε ο συγγραφέας στο έργο του, πόσα άραγε πράγματα και εικόνες μπορούν να περάσουν από το μυαλό του. Και πρώτα-πρώτα είναι ο Μάης. Είναι η πηγή ανησυχιών, διάθεση αναπαραγωγής, πρόκληση καινούριου ξεκινήματος, δύναμη για την αντιμετώπιση του τώρα και του αύριο και πάνω απ' όλα είναι έρωτας. Δεν είναι τυχαίο που ο Χρήστος Ευελπίδης ολοκλήρωσε το έργο του από Μάη του 42. Ως το Μάη του 43. Από Μάη σε Μάη, γιατί ήθελε να δώσει και την άλλη διάσταση του μήνα αυτού. Τον ήθελε σαν σύμβολο λύτρωσης. Έτσι λοιπόν, μέσα από τον απλό και αφελή για το πρώτο άκουσμα μύθο που έπλασε, ξεπηδάει ένας κόσμος κατακλυσμένος από όνειρα, θελήσεις και διαμαρτυρίες. Ο συγγραφέας δεν περιορίζει το χρόνο και τόπο εξέλιξης των καταστάσεων που θέλει, αλλά και ούτε περιορίζεται σε συγκεκριμένα πρόσωπα. Ο κάθε ηρωάς του εκφράζει μια κοινωνία που λειτουργεί μέσα από την πίστη του. Και πρώτα-πρώτα η μάνα, η Γρία Φώτο, που αντιπροσωπεύει το κατεστημένο, παράδοση, όπου θέλει τα πράγματα ως έχουν, χωρίς αναζητήσεις και μυστήρια. Ύστερα, τόσο μεγαλύτερος γιος ο Κοσμάς, όσο και η γυναίκα του η Ασημή, σέρνονται σε ένα κόσμο όπου η μοναδική τους φιλοδοξία περιορίζεται και μόνο στην προσπάθεια επιβίωσης. Βέβαια, μέσα από αυτόν τον εφησυχασμένο κόσμο τους, προβάλλει ο μικρός τους γιος Θοδωρής, η ελπίδα του αύριο. Τέλος, σκιαγραφείται ο Θάνος, ο άλλος γιος, που είναι το σύμβολο της Επανάστασης. Είναι αυτός που θέλει να σπάσει τα δεσμά χρόνου και τόπου και να παλέψει σε μια πλατιά κοινωνία για το ιδανικό του, που δεν είναι τίποτα άλλο από την Εράιδα Αργυρό του Χρήστου Ευελπίδη. Και η πάλι για το ιδανικό δεν είναι κάτι εύκολο. Είναι μια πάλι ακόμα και με το θάνατο. Και κυνήγησε το ιδανικό ο Θάνος. Μα δεν του φτάσε μονάχα να το δει, θέλησε να το κρατήσει κιόλας. Στον ύπνο για στον ξύπνιο μου, τον ήρω θα το ζήσω. Μαγειρεύοντας τον ξύπνιο του τόνιρο, τι άλλο μπορούσε να βρει παρά θάνατο, ο Θάνος. Χρήστου Ευελπίδη, με του Μαγιού τα Μάγια. Παίζουν με τη σειρά που ακούγονται οι ηθοποιοί. Όλγα Τουρνάκη, Ζαχαρίας Ρόχας, Εμιλία Υψηλάνδη, Στέφανος Κυριακίδης, Φόφη Καρδαρά, Γιώργος Χριστόπουλος, Μαρία Μοσχολιού, Λαμπρινή Λίβα, Στέλλα Παπαδημητρίου, Αγγέλα Καζακίδου, Κατερίνα Πακαλοπούλου, Τόνια Καζιάνη, Κώστας Φραγκιαδάκης, Δημήτρης Γιανακόπουλος, Νίκος Κανακάκης. Μουσική σύνθεση Γιάννης Ζουγανέλης. Επιμέλεια ήχων Δόμνα Κατογλίδου. Ρύθμιση ήχου Τζένι Γνατιάδη. Σκηνοθεσία Αλέξης Μίγκας. Παραγωγή Βίκη Μουνδρέα. Με ξάφνιασες, γιέ μου. Με ξάφνιασες, λέω, έτσι δά που σωριάστηκες σαν κούτσουρο πας στο γιατάκι. Απόστασα πια, μάνα. Δεν με κρατάν τα πόδια μου. Απόστασες πια, γιέ μου. Και σήμερα, όπως και ψες, όπως και κάθε μέρα και κάθε νύχτα του Θεού, μεγάλη να είναι η χάρη του. Όπως και κάθε μέρα, όπως και κάθε νύχτα. Μα απόψε λες και πλάγια σα βαριά. Σα κούτσουρο. Σα κυπαρίσι κομμένο από τη ρίζα. Κουνείς από τον τόπο σου, παιδί μου. Σκέψου πια θάνω. Και δίπλο σκέψου το κεβάνε καπετάνιο το κεφάλι. Κρίμα στη λεβενδιά σου και στα νιάτα σου. Κρίμα στο όνομα και στο βιός που σ' άφησε ο κύρις σου. Κρίμα και κρίμα στην προκοπή που πρόσμενα από σένα όλος ο τόπος. Άστα, μάνα, άστα. Τα αφήνω, γιέ μου, μα εκεί να με τραβολογούν από ένα χρόνο τώρα. Μέρα και νύχτα πιλαλάς εσύ στις λαγκαδιές και στις κορφές. Μέρα και νύχτα και μένα τρέχει ο λογισμός μου σε πατημένους δρόμους. Ακόμα και στα πάτη τους. Θεός να με συγχωρέσει. Άστα, ντε, μάνα. Άσε με να ξαποστάσω.
Άμποτες να ξαπόσταζες από τον τίμιο κόπο του δρεπανιού και τα λετριού. Σκοτώνεσαι και πέφτεις ξερός πότε βραδάκι, πότε πρωινό, ψάχνοντας για όνειρο φαντασιές. Όλες οι αγάπες όνειρο. Μα η ζωή δεν βάσταξε το όνειρο παραπάνω από μια νύχτα για κανέναν είσαμε τώρα. Και τρισαλείς εκείνον που την παίρνει κοιμισμένος. Ας είναι πλαγιασμένος, ας είναι και ορθός στα πόδια του. Αγάπη. Και ποιος εμπόδισε να ζήσεις την αγάπη? Πες μας μονάχα, πες μας. Να στείλουμε τα χιά να πάνε οι προξενήτρες. Να δει και εμάς χαρά το σπιτικό μας. Και ποιος είναι ο γονιός που θα το συλλογιστεί σε βρει γαμπρό το γιο του γεροπάλα? Και ποια είναι η λιγερή που θα αρνηστεί να παντρευτεί το Θάνο? Το Λεβέντη το Θάνο. Πες μας μονάχα, τούτη θέλω. Τούτη θέλω. Και ποια είναι αυτή η ετούτη? Τούτη που σας την είπα. Έλα θα συγκαλάσουμε ρε Θάνο. Μας είπες τάχα για μια λιγερή που την αντάμωσες δίπλα στο βάλτο. Σε ένα φεγγαρόφωτο. Ας είναι και φεγγαρόφωτο. Δεν ήταν λέει του χωριού κοπέλα. Τάχα της ήταν κι αλλουνού χωριού. Τάχα της ήταν τόπου και καιρού. Όλο τον τόπο γύρω τον αλωνίσαμε στρωτά ως 10 ώρες δρόμο. Και όλο τούτο τον καιρό δεν έμεινε χωριό, καλύβα, χυμαδιό, κονάκι, που να μην ψάξουμε για αυτά αυτήν, κρυφά και φανερά. Σαν πως δεν μας ξέρουν και μας πέρα από το βάλτο και πέρα από τον κάμπο. Πες μας το λάιστον, πες μας το όνομά της. Στο φεγγαρόφωτο, άσπρη και ασημένια. Αργυρό. Δεν είναι τέτοια αργυρό. Ρώτησα τον κόσμο και τροπιαστήκαμε. Δεν είναι λέει του κόσμου. Θα ήτανε ξωθιά. Παντροπές και ξορκισμένες να είναι. Ο γιος μισή. Ο γιος του γεροπάλα, του πρώτου νοικοκύρη του χωριού. Σε λένε νεραϊδοπαρμένο και αλαφροίσκιωτο. Και τους αφήνεις να λένε και ροβολάς ραχούλες και πλαγιές μέρα και νύχτα. Και πιότερο τη νύχτα παρά την ημέρα. Αλυσμόνα τα ρεθάνω, άστα πια. Να ήταν ένα αλυσμόνα. Αλυσμόνατα, άστα πια σου λέω. Μ' ακούς? Μπα, τον πήρε ο ύπνος. Πώς να μην τον πάρει μερονυχτή σαν τον αητό πετάμενος. Ωχ, βάσα να πω έχεις κόσμο. Καρπακαημένες μάνες. Όλες οι πίκρες πάνω σας. Τον ανάστησα Λεβέντη με τόσο καρδιοχτύπη. Να τώρα που μου φεύγει. Χάνεται. Είχα το φόβο, είχα. Το σαράκι από την αρχή σαββατογεννημένος. Και όσο ήταν μικρός και κοκότα για νερά είδα. Λάμια για πονηρό αερικό να σημώσει κοντά του σαν τον παράστεκα εγώ. Η μάνα. Και όταν αργιά και που τον άφηνα μονάχο του είχα το νου μου. Να βάλω δίπλα του τη σκούπα για συντροφιά, για στιάχτρο. Αυτή μποδάει τα ερικά. Μα να μεγάλωσε. Μεγάλωσε. Από χτες ως σήμερα. Και εκεί που του φτιανα φασιά, εκεί πρέπει στεφάνι. Και το στεφάνι του ξεγλιστράβω όλη τα Παναγιά μου. Σε σάβανο. Έφυγε από τις μάνας του τον ίσκιο και μου τον άρπαξε τα ερικό. Αχ, κατακαημένες μάνες, όλες οι πίκρες πάνω σας. Σιγά κοιμάται. Καλησπέρα μάνα. Ο Θάνος? Σιγά είπα. Απόστασε και πες στο γιατάκι να κοιμηθεί. Απόστασε να κυνηγά την από τέτοια. Σώπαινε νύφη. Όσα μας έρνουν απόξω εμείς να τα μαζώνουμε. Αν αρχινήσουμε να πλώνουμε κι εμείς τα από μέσα όξω, το σπίτι θα γεννεί δρόμος. Και εμείς οι νοικοκυρέοι του δρόμου. Μη δα ρώτησα κανένα ξένο. Τι σου είπε πάλι? Τίποτα. Έτσι ήρθε και πλάγιασε. Δεν του πες λόγο. Από ένα χρόνο τώρα έπαψα στιγμή να κανοναρχώ κάθε του πάνε κι έλα. Μα τι φελάν τα λόγια. Φεύγουνε με τα λόγια οι αρρώστιες. Κι αυτή είναι βαριά αρρώστια. Βαριά και αντροσκοτόστρα. Πάει. Μας φεύγει ο Λεβεντονιός. Ας βάλει Παναγιά το χέρι της. Όπως έρχεται έτσι και φεύγει καμιά φορά η αρρώστια. Αν δεν είναι μπλούτισμα, μούδιασμα μαθές του γονάτου που παθαίνει όποιος δει νεράιδα. Έκιο του βάνει σκόρδο, του βάνει μπαρούτι, του βάνει μπλουτόχορτο και περνά. Ο καψερός είναι παρμένος για τα καλά από το κεφάλι. Το μάθε το χωριό κιόλας και άρχισαν τα κουσκουσουριά.
Σαν βγαίνω στη γειτονιά εγώ, σωπαίνουν οι κουβέντες τους. Και μόλις κάνω που γυρίζω πλάτη, αρχίζουν πάλι ψιψιψί και ψουπρουψού. Λες κι είμαι εγώ η νεραϊδοπαρμένη. Έτσι είναι ασημή. Σαν μπει στο άντρα σου το σπίτι, οι λύπες του είναι λύπες σου. Και οι χαρές του χαρές σου. Σαν δε βαριέστησε κι ο άντρας μου. Τον πήρε λέει και του μίλησε. Του μίλησε με το καλό, του μίλησε με το κακό, τίποτα αυτός. Αγύριστο κεφάλι. Του είπε λέει ο Κοσμάς να πάψει τις τρεχάλες, να ξαναπιαστεί στη δουλειά. Που μένει αδούλευτο τόσο βιός. Που κατάντησε λέει όλη τη δουλειά να την κοιτάει ο Κοσμάς μοναχός του. Αυτός και στα χωράφια, αυτός στα πράματα, αυτός τους ευγολάτες, αυτός τους μπιστικούς. Γίνει και λέει χίλια κομμάτια. Δε βαστά πια. Και τι χρωστώ κι εγώ η κακομοίρα. Ποτέ μου να μην χαρώ με τον άντρα μου. Που ξέχασε και σκόλη και γιορτή. Έτσι είναι πάντα το Κοσμάς, δε φταίει ο Θάνος. Τους ξέρω και τους δυο εγώ παιδιά μου είναι. 40 αδέρφια να έχει στη δουλειά ο Κοσμάς, πάλι το ίδιο θα σκοτωνόταν όλη μέρα. Τα ίδια του είπε και ο Θάνος. Αντί να φιλοτιμηθεί, να τρέξει, να πασκίσει κι αυτός, δούλευε τα δικά σου λέει και στα δικά μου να ρέψουνε. Σαν να χωρίζεται τέτοιο βιός. Σαν να μπορεί ο Κοσμάς να αφήσει το μισό να ρέψει. Σιγά. Κάνε πιο σιγά, Κοσμά. Πάλι σιγά και σιγανά. Κάναμε τη νύχτα μέρα και τη μέρα νύχτα. Ο ήλιος βρίσκεται ακόμα δυο καλάμια πάνω. Άρρωστο έχουμε γέ μου, μην ταλισμονάς. Χέρια και πόδια και κορμί γερά, η αρρώστια είναι από το κεφάλι. Αγύριστο κεφάλι. Αρρώστιες είναι κι αυτές. Βαριές αρρώστιες. Ντροπιασμένες αρρώστιες. Ο κόσμος μας κοιτάει στραβά και τούτα εμένα δεν μ' αρέσουν καθόλου. Αγάπης και έρωτες, λέει και ο κολοκύθια τούμπανο. Σα θέλει παντριάς μας το πει. Όποια θέλει την επέρνει. Και όποια μπάρει την κάνει πρώτη στο χωριό. Μα αυτός δεν ξέρει, λέει, ποια θέλει. Τι λογιό αγάπης είναι αυτές. Νεραϊδοπάρθηκε, παιδί μου. Του πήρε τα μυαλά του μια ξωθιά. Στραβώθηκε από την ομορφιά της όπως στραβώνεται όπου κοιτάει τον ήλιο. Έλατε μάνα, άστα παραμύθια. Ξωθιές και νεραϊδοπαρσίματα κουβέντες για τα εγγόνη σου. Δεν μπορεί δηλαδή να είναι έτσι που το λέει η μάνα. Να τον ξενόγια σε μια νεράιδα. Πάψε ασημή, πάψε να χαρείς. Όλες εσείς οι γυναίκες γεννώσαστε χειρότερες και από παιδιά. Όταν αρχίσετε τα νεραϊδολογήματα. Είδες ποτέ σου νεράιδα, για ξωθιά, για διάβολο, για αέρικο, για ξέρω πώς τα λέτε. Είδα ποτέ μου εγώ. Αφού δεν τα είδαμε ποτέ μας, τότε πού βρίσκονται κρυμμένα. Σαν δεν τις είδαμε εμείς, τι πάνε να πει. Βλέπουμε τα στραβά τα έργα τους. Τις άλλες ακόμα, η γριά η Κομπονικολού έλεγε. Κάθεσαι τώρα και μου λες για τη γριά την Κομπονικολού. Δίνεις βάση στην παλαβή που την κυνηγούν τα παιδιά με τις πέτρες. Άδικα τα βάνεις μαζί μας, Κοσμά. Αν μ' άκουγες από την αρχή, μπορεί και να είχαμε γλιτώσει. Να τον γλιτώναμε και αυτό το δόλιο. Μα τι να σε ακούσω, μωρέ μάνα, τι να σε ακούσω. Δεν φτάνει που μας κοροϊδεύει το χωριό Ολάκερο. Εμάς, το σπιτικό του Γεροπάλα, να γίνουμε και μπαίνιο το παιδιό γυρεύεις. Με το Μανολιό μαζί. Τότε άστονε να ρέψει, άστονε να πεθάνει τον αδερφό σου για να φυλάξει την εκτίμηση των παιδιών του δρόμου. Γιατί θυμώνεις, μάνα, και δεν καταλαβαίνεις τα σωστά. Δυο και δυο κάνουν τέσσερα. Όταν τα κάνουν. Τα κάνουν πάντα. Άκουμε που σου λέω. Εγώ σ' ακούω και σε τιμώ. Είσαι ο πρώτος γιος μου, ο νοικοκύρης του σπιτιού. Εσύ δεν θέλεις να μ' ακούσεις. Λέγε, βρε μάνα. Λέγε. Σ' ακούω, λέγε. Σου το είπα. Κι άλλη μια φορά, μα γίνεσαι θεριό. Σου είπα, πήγα στη Βαλεώρα του Πεταλά μόνο και μόνο γι' αυτό. Βρήκα τον Νεραϊδάρη, το Χριστόδουλο. Όλη του τη ζωή την έχει φάει σκύβοντας για βότανα και νεραϊδόχορτα. 80 χρονών γέρος και μυαλωμένος, σαν 80 νι. Του τάπα, το και το. Δεν είναι, λέει, άλλη γιατριά από τούτη και αυτή δεν πετυχαίνει κάθε φορά. Το λοιπόν. 8 αρματωμένοι άντρες, αρματωμένοι ίσα με τα δόντια, θα πάνε για τα αμύλητο νερό. Αμύλητο θα το φέρουνε και αμύλητο θα το πάρουνε. Αμύλητο θα βράσει με αυτό το νεραϊδόξυλο. Και αμύλητο θα τον ποτίσω μυστικά. Να το νεραϊδόξυλο μου, το δοκεν ο ίδιος. Στον κόρφο μου το έχω. Και το πλέωρασες χρυσό. Αυτό είναι δικός μου λογαριασμός. Για το παιδί μου το χρυσάφι στάχτη. Να πιανε λέει και σε αυτόν το γιατρικό. Να γλιτώναμε κι εμείς. Πάψε, μωρέ ασημή, πάψε. Ποιο γιατρικό? Τι πάνε να πει αν κουβαλήσουν το νερό 8 αρματωμένοι για ξαρμάτωτη και αν θα είναι μιλημένο καν αμύλητο. Αυτά είναι για τον Κλίβωνα και για τις τσούπρες που γυρεύουνε γαμπρό. Και ποιους θέλεις να βρω 8 όνομά τους που να πιστέψουνε σε όλο αυτό το παραμύθι? Θα έχουνε γλώσσα και τούτοι και 8. Και τόσο πιο μεγάλοι όσο πιο κοντινοί μας είναι.
Δεν θα μπορούμε δηλαδή να βγούμε πια ούτε στον δρόμο. Αυτό ζητάτε. Τι θες να κάνουμε, γιέ μου? Να τον αφήσουμε έτσι δά να χαθεί? Δεν το θωρείς που ώρα την ώρα χάνεται? Άκουμε, μάνα. Άκουσε κι εσύ, Ασημή, αν θέτω το καλό του σπιτικού μας και του Θάνου. Πάψτε πια με τα ξωτικά και τα βοτάνια. Πάψτε και τα μυστήρια και τις κρυφοκουβέντες που κι εσείς το πιστέψατε που έχουμε άρρωστο στο σπίτι. Μπείτε και βγείτε καθώς και πρωτύτερα. Να πάψει ο κόσμος τα λόγια. Και ο Θάνος, θες με το καλό, θες με το στανιό, αρχίνα από μεθαύριο δουλειά και του περνάει κάθε αρρώστια. Αφού βαστάν τα πόδια του να ροβολάει στα βουνά, θα βαστάξουνε και στα λέτρη. Αφού βαστάν τα χέρια του σαν σκαρφαλώνει στα βράχια, θα βαστάξουνε και στο θέρο. Άντρας θα πει δουλειά, σαν θέλει να είναι άντρας. Θα κάνει αυτό που κάνουν όλοι οι άντρες που τους αξίζει το όνομα. Σαν θέλει πάλι έρωτες και αγάπες και νεράιδες, ας κλειστεί μέσα στο σπίτι. Ας πιάσει σαν γυναίκα τον αργαλιό και φαίνοντας ας τρέχει ο λογισμός του μαζί με τη Σεΐτα σε όλες τις ξωτιές και του κάμπου και του βάλτου. Τέλειωσε πια το ρεμπελιό. Τ' άφησε να βαστάξει περισσότερο από όσο έπρεπε. Τ' άφησες, ναι. Μα εσύ όριζες, Κοσμά. Άκουσα ακόμα, Σιμή. Απόψε είναι η παραμονή της Πρωτομαγιάς. Σύρε και δίσου γρήγορα. Πέφτοντας ο ήλιος θα πάμε κι εμείς στα Λόνια μετά άλλο το χωριό, σαν κάθε χρόνο. Θα μείνουμε ως το τέλος του χορού. Θα πιούμε και θα γελάσουμε όπως όλοι. Και πιότερο από όλους. Γιατί εμείς είμαστε οι πρώτοι. Κατάλαβες? Να πάω πρώτα να κοιμήσω το παιδί. Τι να πρωτοκάνω? Το παιδί θα στο φέρω εσένα, μάνα, να το κοιμήσεις. Και όταν το κοιμήσεις, ανέβα και εσύ τον ανήφορο για να μας δεις να γλεντάμε. Και να σε δούνε. Σκληρή, Κοσμά, η διαταγή σου. Άντε, σειρά, Σινή. Έρχομαι κι εγώ να πάρω το παιδί. Σκληρή η διαταγή σου, μα πάλι εσύ ξέρεις. Τάχα η κλάψα μου τον γλίτωσε ήσαμε σήμερα. Ξέρε και αυτή τη δόλια σε γελαστό τόπο. Μαράζουσε στο σπίτι μας. Δεν την ευγάνω για γλέντι, μάνα. Κι ούτε τα λογαριάζω εγώ τα γλέντια και τα μικρολογήματα. Μα είπαμε, να γίνει ό,τι πρέπει αφού ζούμε με τον κόσμο και ο κόσμος μετά μας. Δεν θα χάνω ποτέ μου ούτε μια ώρα για χορούς και μάιδες όταν με περιμένουν οι δουλειές και οι άνθρωποι της δουλειάς. Μα και οι τεμπέληδες και χορευτάριδες περνούν για άνθρωποι. Και έχουν και αυτοί στόμα και μιλούν. Πρέπει να το βουλώσουν και πάω μαζί τους. Δεν χάνω σαν να λέμε την ώρα μου. Πάω για δουλειά κι απόψε. Καλά θα πάγαινες, Κοσμά. Ας ήταν και για γλέντι. Ας είναι και έτσι, μάνα. Πάω να σου βρω το Θοδωρή. Στάθηκα τον μελετά στον καψερό το Θάνο. Ωχ, το παιδί μου. Ωχ, καλώς το το παιδί μου. Στον αφήνω, μάνα. Λοιπόν, όπως είπαμε. Καλά, γιέ μου, καλά. Έλα, μανάρι μου. Έλα, κανακάρι μου, έλα. Έλα στη γιαγιά. Ωχ, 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 και ωχ, ωχ, ωχ. Τι παιδάκι είναι αυτό? Πού πάει η μάνα, γιαγιά? Α, πάει με τον πατέρα σου μικρό μου να καλωσορίσουνε το Μάη, το χρυσό Μάη που μας έρχεται με τα στεφάνια και με τα τραγούδια. Πάμε κι εμείς για να δούμε πού έρχεται το χρυσό Μάης. Εμείς, α, θα πάμε κι εμείς. Θα πάμε σαν θα μεγαλώσεις, σαν θα γεννείς κι εσύ λεβέντης και παλικαράς, που θα είσαι ο πρώτος στο χορό και ο πρώτος στο τραγούδι. Τώρα θα πούμε εμείς άλλα τραγούδια και άλλα παραμύθια. Ποιο παραμύθι θα μου πεις? Ποιο παραμύθι? Το παραμύθι για το Μάη, για τα πουλιά και τα λουλούδια, για τα χρυσά ζουζούνια και τα σημαίνια ψάρια που κολεμπάνε στο νερό. Το παραμύθι για τις όμορφες κυράδες του Βάλτου και του Ρουμανιού. Το παραμύθι του Μεγαλέξανδρου και της Ανεράιδας. Κοίταξε πόσα παραμύθια θα πούμε εμείς απόψε. Ποια να ήταν, γιαγιά, η Ανεράιδα του Βάλτου? Ποια να ήταν, πουλί μου, η Ανεράιδα του Βάλτου? Μα δεν το λέει το παραμύθι? Βέβαια. Βέβαια και το λέει, παιδάκι μου.
Πώς δεν το λέει το παραμύθι. Γυρεύω να του βρω την άκρη μες στη ζωή καθώς ξεχύθη. Από τις θύμησης τα μάκρυ και από το πόνι μου τα βάθια. Μια νύχτα της πρωτομαγιάς της μάνας κοκκινό τα πάθια. Τα παραμύθια της γιαγιάς. Λοιπόν, αρχή του παραμύθιου, καλησπέρα σας. Μια φορά και έναν καιρό. Μια φορά και έναν καιρό. Ήταν ένας βασιλιάς. Ήταν ένας βασιλιάς. Και ξεκίνησε να πάει. Και ξεκίνησε να πάει. Μα εγώ θα το πω, γιαγιά, εσύ θα το πεις. Να, να μανάρι μου, να πως το λέω. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας βασιλιάς και ξεκίνησε να πάει για τα θάνατο νερό που θεριό της λισμονιάς σε χρυσόγυαλα φυλάει στην κρυφοσπηλιά του τάφου. Στ' άλογο της λεβενδιάς πολιτείες πατά και τόπους του γραμμένου και του άγραφου, του χιονιού και της φωτιάς, καβαλάρης τους ανθρώπους, καβαλάρης τον καιρό. Της κρυφής δρακοσπηλιάς το κατόφλι να διαβεί, το θεριό το πιο γερό, το θεριό της λισμονιάς μπόρεσε να παραβγεί, τα χρυσόγυαλα να αρπάξει. Ξέφυγε τη λισμονιά πίσω στα βασιλιά του, μα δεν ξέφυγε την τάξη που φυλά στη σκοτεινιά το βασίλειο του θανάτου. Ποιος ήταν η γιαγιά ο βασιλιάς? Δεν είπαμε πως ήταν ο βασιλιάς Αλέξανδρος. Μα δεν τα πήρε τα χρυσόγυαλα με το θάνατο νερό? Τα πήρε, μα δεν μπόρεσε, βλέπεις, να τα γευτεί. Αυτό ζητούσε η τάξη. Μα αφού τα πήρε από το θεριό της λισμονιάς. Έτσι είναι, γιέ μου. Τα πήρε από το θεριό και νάτος. Νάτος ξανά στα βαριοστόλιστα παλάτια που αφλόγιστα ντουφέκια και άκοπα σπαθιά χρυσώνουνε τους τοίχους. Πάνω του τα μάτια χαϊδολογούν λαοί ραγιάδες και βαθιά σκυφτή τον θυμιατίζουνε τρανοί ρηγάδες. Στα τίμητα της δόξας του μεθά κρασιά και τα χρυσόγυαλα απειθά στη ξενιασιά. Θησαυρίμες τους θησαυρούς είναι οι αδερφάδες του βασιλιά. Όλες μαζί στην ομορφιά τους τις παραβγαίνει μοναχά η κάθε μια τους. Ήταν όμορφες, γιαγιά, οι αδερφάδες του βασιλιά? Ήταν οι πιο όμορφες του κόσμου. Έλα τώρα, έλα τώρα να γυρίσεις στο στρώμα, μωρό μου, και θα σου πω εκεί το παραμύθι. Και ήταν πολλές οι αδερφάδες του Μεγαλέξανδρου. Ναι, ήταν πολλές. Για τις δικές μας πίκρες ήταν πολλές. Και τράβηξαν μισές για τα κρογιάλια και άλλες μισές για τα βουνά. Βρήκαν τα χρυσογιάλια απειθωμένα στην αυλή και τα άσυραν μαζί τους. Θερώντας τα μυρωδικά ρέναν το κορμί τους. Αθάνατες και γέραστες πήδηξαν στα κύματα, στις βρύσες και στα λουλούδια. Σαν φτάξαν τα μηνύματα του Αλέξανδρου που γύρευε το θάνατο νερό, νιώσαν την αμαρτία τους, σκιάχτηκαν το θυμό. Δεν το έχουμε, αποκρίθηκαν οι κόρες του βουνού. Το έχουν αυτές που τράβηξαν στο δρόμο του γυαλού. Και καταράστη ο βασιλιάς στις θαλασσοκυράδες που σκόρπισαν με τις νοτιές, φύγαν με τις βοριάδες. Δεν το έχουμε, αποκρίθηκαν και οι κόρες του γυαλού. Το έχουν αυτές που τράβηξαν το δρόμο του βουνού. Και καταράστιο βασιλιάς της νύφες της στεριάς που στα λαγκάδια σκόρπισαν στις βρύσες της πλαγιάς. Έτσι στήσανε πόλεμο βουνίσιες και θαλασσινές. Έτσι τα Σαββατόβραδα τις γιορτινές παραμονές ροβολούν τον κατήφορο, ξωθιές από τις κορφάδες, και από τα βάθια του γυαλού ξορμούν οι αδερφάδες και αρχίζουν την αμάχη τους. Και πότε αυτές νικούνε και πότε εκείνες χάνουνε. Κι έχουν εδώ να πούνε πως τον χαμένο να σβρεθεί τη στράτα του θανάτου πληρώνει με τη ζήση του, με τα συλλογικά του. Καθώς κοντεύει να σκοτεινιάσει, σηκώνεται η γριά και ανάβει το λιχνάρι. Την ώρα που ξανακαθίζει και να νουρίζει το παιδί,
ανοίγει σιγανά την πόρτα του ο Θάνος και κοντοστέκοντας το σκυρό κατόφλι ακούει αχόρταγα το παραμύθι. Και πιότερο από την έχτρα τους η αγάπη τους ρημάζει. Αλύσε κι όν και τρισαλή, πόντας νεράιδας νάζει, όντας νεράιδας θύμηση, όντας νεράιδας όψη μπήκε στα φιλοκάρδια του. Σάρακας θα αποκόψει τόνα μετάλλο τα στιμόνια της ζωής που πάει γυρεύοντας, ανέβρεστο τον ίσκιο που αγαπάει. Μα κι αν τη βρει, πως θα τη πιάσει, σε κάποια φεγγαριού τη χάσει της γιορτινής παραμονής που θα χορέψει ολονύχτης. Θα της αρπάξει το μαγνάδι να μη σκεχτεί μες το σκοτάδι τους κεραυνούς, τα στραπόβροντα, τις πλόγες, τις νυχτιές, τα δόντια, τις όχεντρες και τα τσακάλια, να είναι κουφός τα παρακάλια της ξωτικιάς στα δάκρυά της, να μη λυγίσει στη μιλιά της, και όταν θα κράξει το κοκόρι μαζί του να γυρίσει η κόρη, μικρή, πιστή και ταπεινή. Και απόψε, να παραμονή, όπως μπορούν να λασέψουν, έτσι μπορεί και να λυσέψουν μια νύχτα της πρωτομαγιάς τα παραμύθια της γιαγιάς. Βγαίνει σαν υπνοτισμένος από την ξόπορτα ο Θάνος και η γριά που έχει σοπάσει πια ανασκαλεύει λογισμούς καθώς χαϊδεύει που και που τον κοιμισμένο εγγονό της. Κάτω από του παραθυριού και της αρρώστιας του τη ζάλη τραβάει ο Θάνος εκεί, στα πόμερο ρουμάνι. Δίπλα στο βάλ του ένα μονοπάτι φιδογυρίζει μέσα στα βάτα και τα σκήνα. Είναι ακόμα νύχτα, φεγγαροφωτισμένη, μα πίσω από το βουνό έρχεται η υπόσχεση της μέρας. Περπατώ κι όλο περπατώ. Όλα τα απάτητα λιμέρια στο βουνό, όλα τα πετροχάλικα στη ρεματιά, όλα τα βάτα και τα σκήνα στο ρουμάνι μάθανε και γνωρίζουν τα βήματά μου. Περπατώ κι όλο περπατώ. Πριν με γνωρίσουν με είχανε για εχτρό. Μου σκίζει ο βάτος αλλιορίδες στη φλοκάτα. Μου άρπαζε ο βούρκος το τσαρούχι από το ποδάρι. Μου σπάρασαν τα πετροχάλικα τη σάρκα μου την ίδια. Και μπέρδευε στη δύση του το ρέμα με το αίμα. Είμαι αυτό. Αχ, να ήταν να λησμονήσω τον πόνο τον αληθινό μου μολατούτα. Μα πού να τον εφτάσουν των σκήνων και των χαλικιών οι έχτρες και τα πληγιάσματα. Περπατώ και ολοπερπατώ και τη γυρεύω. Σαπάτητες και πατημένες στράτες με φέρουν τώρα γνώριμα τα πόδια. Και ελαφριά. Με συμπονέσανε θαρίσει οι πέτρες. Με λυπηθήκανε τα αγκάθια. Ακόμα τα βατράχια και τα πουλιά συνήθισαν τον ίσκιο μου και δεν φεύγουν σαν πρώτα. Λάφρινε λες και ο ίσκιος μου από τα βήματά μου. Με λένε και αλαφρό ίσκιο του. Μπορεί και να είναι αλήθεια. Περπατώ και τη ζητώ και τη φωνάζω. Αργυρό! Αργυρό! Νερό! Λες με γελάκι ο αντίλαλος του βάλτου. Και με όλα αυτά μέρεψε γύρω η πλάση. Γέμισε από συμπόνια στο άγγιγμα της θλίψης της δικιάς μου. Με γνώρισε, μ' αγκάλισε. Μάνα αυτή μέσα στις μάνες. Άλλαξε πως το η αγριάδα τώρα και πιάσε καραούλι στο χωριό. Και όσο μερεύει η πλάση τόσο αγριεύουν οι άνθρωποι. Κοντένανε τα αγκάθια τους οι βάτοι. Μακραίνανε τα νύχια οι συντοπίτες. Λυκάνανε τις κόψεις στα χαλίκια. Ακόνησαν τα δόντια τους οι φίλοι. Μαζέψαν τα φαρμάκια τους στα φίδια. Απλώσανε τις γλώσσες οι δικοί. Εγώ είμαι ο αλαφροίσκητος στο στόμα ολονών. Το αγύριστο κεφάλι. Ο ρεγουπαρμένος που ρογολά από τις κορφές στα βάθη παραμιλώντας μοναχός. Ναι, μιλάω μοναχός μια και δεν βρήκα κι άλλο να του πω τον πόνο μου. Το λέω και τον κραίνω. Αργυρό! Και
Εσύ ρε βάλτε, δεν θα μου γυρνούσες όλο σου τα αστέρευ το νερό. Σαν περπατώ και ροβολώ και σαν παραμιλώ. Δικό μου το κακό και το καλό. Και ο κόπος και ξεκούραση. Αρπάξαν πρώτα οι ειδικοί και σύρε θάνω από εδώ και πάει θάνω από εκεί. Και στα χωράφια και στη δουλειά. Τι να την κάνω τη δουλειά? Για ποιον να σοριάσω πλούτια και καλά? Με πήρανε και φίλοι και με ρωτήσανε. Τους είπα πως την είδα στο φεγγάρι. Και πως μου πήρε το μυαλό, της το δώσα εγώ. Και πρέπει να την ξαναβρω. Και πως για τούτο περπατώ. Με παρατήσανε. Ήτανε λέει εξωτικό. Ήτανε λάμια με λιτένια. Εγώ την είδα ασημένια στου βάρτου δίπλα το νερό. Την είπα μονάχος μου Αργυρό. Και την καλώ Αργυρό! Αργυρό! Νερό! Νερό! Η μάνα μου η Δόλια. Και αυτή πως θα με νιώσει? Η αγάπη της η τόση τη βάνει και μ' ακούει. Και τα χαμε πιστεύει. Κι όλα με συμβουλεύει τις πατημένες στράτες και τις απάτητες κοφές να αφήσω και να την αλυσμονήσω. Μακάρι να ήταν μπορετό να πάψω πια να περπατώ. Να τη ζητώ. Μα θα πρέπει πιο πρώτα την καρδιά μου να ξεσκίσω. Να την ευγάλω από το φρονί που κάθεται στα σωθικά μου. Μα πώς θα μπορώ να ζήσω? Αχ, να ήταν να αλυσμονήσω. Κι όλο θα ρω πως κάτι ακούω και κάτι βλέπω από τη φωνή. Από τη θωριά της την πανόρια. Πάλι οι πνιγμένες μουσικές. Πάλι και σήμερα σαν ψες. Να ήταν απόψε να δω. Τέτοια χρονιάρικα βραδιά. Πρώτο μαλλιά. Θα την παραβολέψω πάλι πίσω από το σκήνο. Κρύβεται ο Θάνος πίσω από ένα σκήνο. Σημώνει η μουσική. Και μπαίνουν οι νεράιδες χορεύοντας πάνω σε εξωτικού σκοπού. Σαφένιες αητιές σηκώνει γύρω απ' τις ιτιές. Αχνόφαντα και φίνα ο γύλιος τούλια εκεί θεμείς. Μοσχοβολιά από Ιούλια, γέλια από χειμωνάθους και από πεύκα. Σαλεύουμε απαλά τη λεύκα. Εμείς χωρίς ανάσα κανά πάρει. Τα παιχνίδια του σμαραγδίου του νερού. Στα ονόματα μας δίθηκε η πλάση, το χώμα, το νερό. Κι όποιος μας δει, πώς να μα τα ξεχάσει. Μια-μια σηκώνονται οι νεράιδες να πούνε το όνομά τους. Μέτρητα στολίδια, ίδια η ομορφιά, η κυρακάλο. Οι τόσοι που περνούν συλλογισμένοι, πνιγμένοι στη σταλιά του κάθε μέρα, απαρνητές για τη φύση μητέρα, την ομορφιά ερωμένη. Στους τόσους νεροκόρες και γυαλούδες, ξονέρια, ανεμικά, αγερικά νερά, λουλούδια, ακτίδες, παιδιά.
λίγο αστείο που θυμούνται. Τόσοι που χωρίς τι μετριούνται στις αράδες των αλωνών. Γι' αυτούς μόλις νυχτώσει πεντάμορφες καλοκυράδες παραμυθένιο αρχινού χορό. Οι μελιτένες λιγερές χτενίζονται, χρυσάφι το μαλλί τους στο νερό που καθρεφτίζονται. Οι καλομύρες εκρημένες στράτες ξόμενες, τα τσοπανόσκυλα και τους περάτες και τους λιράριδες, τώρα αλήθεια πες μας, κυρία Κάλλου, ποιο να ήταν το κακό μας ριζικό που όρισε σε εμάς αγαπητικό τον άνθρωπο με όλες τις ομορφιές μας? Γιατί σε εμάς μονάχα αργυρό, ως και θεοί κατ' εποχής και τόπου λαχτάρισαν αγάπη ανθρώπου από τον παλιό καιρό. Κάρβουνο η σάρκα, η σερό η καρδιά του και αδρό προσάναμα η πεθυμιά του. Μέσα από τέτοιου καμινιού τη γράδα παίρνει και ομορφιά πυράδα. Μπορεί, μα πόσα γερικά ψωνέρια, κυράδες σε ρουμάνια, σε γκρεμούς ματέρια, χταπόζι βγαρώνουν τέρια. Πώς υποτάσσεται στην ύλη ο νου. Νερό, νερό, σαν το νερό τα στέρευτο το νου χωρώ. Με το υλικό ζευγαρωμένα τα δυο είναι ένα. Υλικό και πνεύμα, αφεντάδες και τα δυο μαζί και δουλευτάδες. Πήγε ο Αντίλαλος να σ' απαντήσει. Αντίλαλος του βάλτου, της πλαγιάς. Αντίλαλος όλης της ομορφιάς που σπαρταρά στη φύση. Σου πήγε το νερό που στάλας τάλας τελειώθηκε ως αναγέννη φύκη. Κι αυτό τάχα πεθύμισε αρμυρίκη να φανεί. Και σκάλα σκάλα τότε θα λαχταρούσαν τα νουφάρια διπλανθισμένα στο νερό καθρέφτη. Και κι ας τη λευτεριά να ζούσαν ψάρια, ρίζα σκλαβιά βαριά τους πέφτει. Και σου είπε για τον κάθε σβολοχώμα που πάσκει σε χορτάρι να ανεβεί. Και το χορτάρι άλικο ή μαυρή λουλούδι. Σου είπα ακόμα, αχ το λουλούδι να ήταν πεταλούδα, η πεταλούδα να ήταν πουλί, και το πουλί τη νύχτα που τραγούδα να ήταν λέει βιολί. Να που ξανά έρχεται η στροφή του γύρου, βάνε αντίσήκο του βιολιού, λιθάρια, μπρούντζο, πυλό, χρώμα, ρυθμό και όνειρου ξύπνημα μέσα στου νου τα χνάρια. Και μέρα τα λαχτάρισε την ύλη για τέρι του της έκφρασης το γάμο. Του νους μιλάει πένα και κοντήλι και μυστρή και πιάνο. Νιώσε τα όλα πνεύμα που φουσκώνεις από τον ανθρώπον ίσα με τη σκόνη στο υλικό. Κι άψυχα και ζωντανά σε κραίνουν και τα κραίνεις ο Σαρά. Πώς αντιστέκεται η ξωτιά στο γάμο? Το υλικό στην ομορφιά σαν πως μονάχα πάει. Τάχατε στίχο, ζωγραφιά και ήχος, ψηλό λίγνη κολόνα και κορμί του μάρμαρου. Πόσος του πρέπει τρόπος και συλλογή, και χάδι και θερμή πνοή, και κόπος πριν το μαλάξει ο πλάστης. Υλικό το ίδιο όσο κι ο νους ανήμερο άτι. Αντίσταση. Το πρώτο σκαλοπάτι στα νεύασμα το ερωτικό. Βάλτε μουσική στα καλάμια σπέξει. Κάθε ενός κλαριού θρώει σε κάθε φύλλο. Άρχισε κι εσύ να σφυρίζεις γρήγορα. Σχετάει το νιού ακόμα πριν ακόμα φέξει. Το λιπερτερό σ' όλο να μας ψάρει. Πετροχαλίκια μουρμουρίστε αγάλη στην ερωσυρμή. Ξαναπιάνουν το χορό. Κα
καθώς χορεύουνε, της Αργυρός σκαλώνει το μαντίλι πάνω στο βάτο που κρύβε το Θάνο και ορμάει τούτος και ταρπάζει. Όλη του η κούραση και η αδυναμία έσβησε στη θέα της αγαπημένης του. Σηκώνεται λεβέντης, καμαρωτός και παίρνει το μαντίλι. Τα γερικά χάνονται από το ρουμάνι και μένει μοναχά η Αργυρό που έχει να πάρει το μαντίλι της. Θέλεις να δεις τον ουρανό σφοντίλι? Δώσ' το μαντίλι. Κουφάρθηκες? Σάλεψε η φύση όλη. Τα στραποβρόντια, οι φωνές του αγέρα για σένα γριοφωνάζουν τη φοβέρα. Δώσε μου το φαγιόλι. Της δύναμής μου μη ζητά σημάδι άλλο από τούτο. Δώσε μου τώρα το μαγνάδι. Ας ήταν η αγάπη μου να μαλακώσει τη φωνή σου. Έτσι μου πέρασε από το νου πως άρχισες με τις φοβέρες. Μα κόντεψες τάχα να τελειώσεις με παρακάλι. Πόσο θλιμμένα στέκει το κορμί σου. Χώμα η ανάσα, η ματιά, η φωνή σου. Χώμα που βράζει από τη φωτιά του πόθου και πάει να γίνει όλο αχνός για να ανέβει τριγύρω σου, να σ' αγκαλιάσει σύννεφο. Τα λόγια σου τα ακούω ένα-ένα, μα νόημα δεν φτάνει σαν με μένα. Η φράση σου βαριά, χάμος τη γη σέρνεται μόλις από το στόμα βγει. Ω, να ήταν φτερά να κάνανε τα λόγια μου. Να ήταν πετούμενα πουλιά κι όχι ξερά λόγια. Να ήταν σε πουπουλοχωρό ανεμολούλουδα. Τον πόνο μου να ήταν να καταλάβαινες, Αργυρό. Φάνε τις λέξεις σου σε κάποια τάξη. Τις αραδιάζεις μες στην ταραχή. Ζήγιαστες που το νόημά τους να φαντάξει. Για ξαναπες το πάλι απ' την αρχή. Βοήθα, αγάπη. Ω, να ήταν τα λόγια μου να κάνανε φτερά. Να ήταν πουλιά πετούμενα κι όχι λόγια ξερά. Να ήταν ανεμολούλουδα σε πουπουλοχωρό. Να ήταν να καταλάβαινες τον πόνο μου, Αργυρό. Ξένε, ποιος το είπε σένα το όνομά μου? Μου το είπε τα σημό χρυσογείτεμα της θωριάς σου. Η σκοτεινιά απαλάρα σου. Το φως από σημά σου. Φωτιά και πίκρα η ζωή σημά μου. Ο νιός της αγάπη της ξωθιάς θα νιώσει λιανό κερί. Στη ζέστα της θα λιώσει. Όλη η φωτιά της κόλασης. Του χάρου το φαρμάκι, δροσιά και γλύκα δίπλα σου, πεντάμορφο κορμάκι. Ντύμα του ίσκιου ξένε το κορμί, της φλόγας, της ιδέας και της άχνης. Στον ύπνο της αγάπης σου μορμή το όνειρο αδράχνης. Τα αδράχνω, ναι, και το κρατώ. Λόγια σε πόσες μέρες, βδομάδες, μήνες κυνηγώ το όνειρο αυτού τα χνάρια. Έκτρας ανθρώπων, ρεματιές, νερά, στοιχιών φοβέρες. Αγρίμια πάνω στο βουνό, στο βάλτο φίδια, ψάρια. Δεν δίλιασα. Και αν ήρθε η ώρα, δεν θα την αφήσω. Στον ύπνο για στον ξύπνο μου, το όνειρο θα το ζήσω. Στη τόση σου, παλικαριά, λυπήσου την κόρη που δεν θέλει το φιλί σου. Μπροστά σου με έβγαλε η πρωτομαγιά. Δώσε μου το μαντίλι και έφυγε. Μαντίλια περιξόμπλιαστα, σεγγούνες, ποδοσιές. Καπιά, γαϊτανοφούστανα, ποδιές και φορεσιές αμέτρητες. Όλος κουτιά χρυσοσεραδωμένα, πρικιά ασημοπλούμιστα και ψιλοδιαλεγμένα. Να βλέπει αράχνητα σκουτιά και ο νους της να μπερδεύεται. Βασιλοπούλα τα πρικιά και να τα λιγουρεύεται. Και τζοβαίρια τεριαχτά, μαλάματα πετράδια, γιορτάνια και φλουριά βενέτικα. Και ό,τι σημάδια αγάπη στενα σταυρό, δούλο σου και ραγιά σου. Μα θα φυλάξω το κλειδί της άπαρτης καρδιάς σου. Ξένε, τα χωματένια σου πρικιά θαμπά στα μάτια κάθε μελιτένιας. Τάξτα μια
κάνεις κόρη σαν εκιά και σαν εσένα χωματένιας. Ίσκιος κυδαία είναι τα κορμιά μας, άχνη και φλόγα είναι τα πρικιά μας. Μπροστά στις γάζες του πρωινού φαντάσου πόσο χοντροπλεγμένα τα υφαντά σου θαμπώνουν τα χρυσά σου χαϊμαλιά δίπλα στις ανεράιδας τα μαλλιά. Κι αν βγουν στο φεγγαρόφωτο τα σίμια, μόλι τους θα φαντάξουν την ασκήμια. Το μαντίλι, το μαντίλι πριν κράξει το κοκόρι, δώσε μου. Θα σταρπάξω με το ζόρι. Πνίγεσαι, λιώνεις, χάνεσαι, καπνός και θιάφη αν μ' αγγίξεις. Κεραυνός! Απάνω του! Απάνω του στοιχιά! Βόηθα, τζακάλι, πρόφτασε οχιά! Να η φωτιά που θα σε κάψει! Να τη! Μαύρο θα βρεις θανατικό! Αντίσταση. Το πρώτο σκαλοπάτι στα νέβασμα το ερωτικό. Ξημέρωσε πια. Πάβουν τα στραποβρόμια και φωνές. Από μακρύ, για λίγο, ακούγεται η μουσική. Ακού, γλυκιά μου αγάπη, το χαρούμενο σκοπό της μέρας που ξημέρωσε. Ακού και πες μου. Σ' αγαπώ. Φιλί. Και αρχίζει μια αναλλιώτικη ζωή και για τις δυο τους. Αλλιώτικη από εκείνη που ζούσε ο Θάνος, αλλιώτικη από εκείνη που ξέρω τώρα η Αργυρό. Μια τρίτη ζωή. Έτσι. Καινούριο σπιτικό. Πάλι είναι η κάμαρα ενός χωριάτικου σπιτιού. Μα πόσο διαφορετικά από την άλλη της αρχής. Όχι πως παραλάζει το χαμηλό ταβάνι, ο αργαλιός, τα χράμια, οι σεντούκες. Μα τώρα όλα είναι ταιριαγμένα στο φως και στη χαρά. Εδώ είναι το σπίτι μιας νεράιδας. Νεράιδας ξεπεσμένης που έγινε μια κοπέλα και αυτή μες στο χωριό. Μα που είναι πάντα μια νεράιδα. Δεν θα ξανάρθω να σου το πω το μυστικό στο βάλτο. Κουφολογιάζω το νερό τα κύματα σα μάλτο. Μ' αν κρυφακούσει το νερό κι ύστερα ψιθυρίσει. Αν μαθευτεί το μυστικό και ο βάλτος μαρτυρήσει. Ο βάλτος έχει αντίλαλο και αν τύχει και το πω. Και μάθει ο κόσμος και ο ντουνιάς ντροπή πως αγαπώ. Ο βάλτος έχει καλαμιές κι όταν φυσήξει αγέρι. Αν πάν και που είναι γέρνοντας τροπή πως με έχει στέρι. Δε θα ξανάρθω να σ' το πω το μυστικό στο βάλτο. Κουφολογιάζω το νερό τα κύματα σε σμάλτο. Μ' αν κρυφακούσει το νερό κι ύστερα ψιθυρίσει. Αν μαθαίνει
ερωτευτεί το μυστικό και ο Βάλτος μαρτυρήσει. Αν μαθευτεί το μυστικό και ο Βάλτος μαρτυρήσει. Ακούσαμε το πρώτο μέρος του έργου του Χρήστου Ευελπίδη με του Μαγιού τα Μάγια. Ακολουθεί ένα μικρό διάλειμμα και στη συνέχεια θα ακούσουμε το δεύτερο μέρος. Δεύτερο μέρος του έργου του Χρήστου Ευελπίδη με του Μαγιού τα Μάγια. Ξανάρθω να στο πω το μυστικό στο Βάλτο. Κουφό λογιάζω το νερό, τα κύματα σαν σμάλτο. Μ' αν κρυφ' ακούσει το νερό κι ύστερα ψιθυρίσει. Αν μαθευτεί το μυστικό κι ο Βάλτος μαρτυρήσει. Ο Βάλτος έχει αντίλαλο κι αν τύχει και το πω. Και μάθει ο κόσμος κι ο Ντουνιάς ντροπή που σ' αγαπώ. Ο Βάλτος έχει καλαμιές κι όταν φυσήξει αγέρι. Γέρνοντας τροπή πως με έχει στέρει. Δε θα ξανάρθω να στο πω το μυστικό στο Βάλτο. Κουφό λογιάζω το νερό, τα κύματα σαν σμάλτο. Μ' αν κρυφ' ακούσει το νερό κι ύστερα ψιθυρίσει. Αν μαθευτεί το μυστικό κι ο Βάλτος μαρτυρήσει. Εσένα γύρευα, μανά. Πάμε να μου δώσεις το καλευθύρι. Πού το έχεις κανταπώσει? Πάλι με τα τραγούδια βλέπω η νύφη μας. Η αλήθεια του Θεού τη χαίρεται κανένας έτσι αειδωνολαλούσα που είναι. Τραγούδια και φιασίδια, χταίνει και καθρέφτης και αμάν αμάν από το πρωί σαν με το βράδυ. Από δουλειά, νούκου. Να σου πω, κόρη μου δεν είναι να την πενέσω, μα το σωστό το λέω. Λίγα τα σπιτικά τα βασταγμένα σαν και το δικό της. Όλα στον τόπο, πεντακάθαρα. Όλα πλουμισμένα και αφομυρισμένα. Και δώσ' του και ξοδιάζουμε. Έξι χρόνια έχω παντρεμένος. Ένα ταγάρι δεν αγόρασε εμένα η γυναίκα μου. Η γυναίκα σου δεν έχει ανάγκη από ταγάρια και από πανικά. Ό,τι χρειαζόταν το έφερε με τα πρικιά της. Δεν ήρθε στο σπίτι σου μονάχα με τη νυχτικιά? Αυτό θα λέω κι εγώ. Μερικές πόρχονται με το τίποτα και τούτο θέλουν και τ' άλλο θέλουν και ασκοτώνεται στη δουλειά από τη νύχτα στη νύχτα ο άντρας τους. Έλα δα.
Σα δουλεύει ο άντρας της, καλό του κεφαλιού του κάνει. Ήσαμε τα χτες κάγαμε που τεμπέλιαζε όλη μέρα στα βουνά και στα λαγκάδια. Δεν σκάω που δουλεύει ο Θάνος. Σκάω για το έξοδο, αυτό με καίει. Πού πάμε με αυτό το έξοδο τα λογάρια στο. Σε αυτό έχεις δίκιο, γιέ μου. Αλλά κι άλλα φαγωθήκαν όσο να γυρίσεις να δεις. Μα για στάσου, βρε Κοσμά. Ετούτο τον καιρό ούτε βγήκε ούτε μπήκε αυτούν η Αργυρό. Ούτε κανένας πάτησε εδώ πέρα. Πού το κάνει το έξοδο. Έλαντε, μάνα. Όλο το μέρος σας θα πάρεις τώρα τελευταία. Λες και την ερωτεύτηκες κι εσύ. Ξεχνάς δα τις δικές της που μπαινοβγαίνουν όλη μέρα. Τις δικές της. Ναι, ντε, τις γύφτισες. Τούτες τις κουβαλάνε τις πραμάτιες και δεν τις κουβαλάνε τζάμπα ένια σου. Μωρέ, με μεγάλο σόι συμπεθεργεύσαμε. Τι να πεις. Από τούτες όλα να τα περιμένεις. Να, πάλι τις πασάρανε καινούργια βελέτσα. Κοίτα, αυτή είναι τώρα την αγόρασε. Πρώτη φορά τη βλέπω. Ποιος ξέρει πάλι πόσο την πλήρωσε. Ή λες της την έστειλαν η δική της πάνω πρίκη. Τη βελέντζα. Για τη βελέντζα λες. Την ήφανε μονάχη της σε τούτη. Μάρτυράς μου ο Θεός, την είδα με τα μάτια μου. Προχτές είχε στον αργαλιό το καποσκούτι. Πότε το απόσωσε εκείνο. Πότε έπιασε τη βελέντζα με τόσα ξόμπλια κιόλας και σειράδια. Μονομερής την άρχισε, μονομερής την τέλειωσε. Είναι να χάνεις το μυαλό σου σαν τη βλέπεις να φαίνεις τον αργαλιό. Πουλή γίνεται σε ήττα στο χέρι της. Από μονάχη της λες τρέχει. Μονοημερής. Τέτοια βελέτζα που έχει δουλειά για ένα μήνα και βάλε. Κι εγώ σου λέω, δεν θα το πίστευα σαν δεν την έβλεπα με τα μάτια μου. Σαν πεις και όλες τις άλλες δουλειές, έτσι δεν τις τελειώνει. Όσο να γυρίσεις να δεις, ζύμωσε το ψωμί, τάισε τις κότες, στόλισε το σπίτι. Τι προκοπή είναι τούτη. Σαστίζει ο άνθρωπος. Δεν σου λέω πως την ερωτεύτηκες κι εσύ. Ίσα ίσα τούτο πήγαινα να πω. Μόλι της την ομορφάδα, μόλις τις τούτες τις χάρες, δεν μπόρεσα να την ευάνω στην καρδιά μου. Κάτι της λες με κρυώνει κάθε φορά που πάω να τη σημώσω. Κάτι της με κόβει κάθε φορά που πάω να την πενέψω. Αμαρτία από το Θεό, ποτέ δεν μου ήρθε να την πω, παιδί μου. Να δα η ώρα να τη βάνεις δίπλα μας τη γύφτισσα. Μιας και την έφερε γιατί δεχτήκαμε, τούτο θα ήταν το πρεπούμενο. Μα δε βολή βλέπεις. Αλλιώτικα την έβανε ο νους μου την ύφη μου μόλι της την προκοπή. Τι προκοπή, παιδιά μου. Κι όλο θα ρίσει πως κάθεται, όλο χτενίζεται και τραγουδά. Με τα χτενίδια και με τα τραγούδια δουλειά δεν γίνονται. Και αυτά τα ακούω τζάμπα εγώ. Πήγε και μας κουβάλισε την κατσιβέλα. Νύφη σου λέει ο άλλος. Έλα τώρα, μάνα. Δώσ' μου το κλαδευτήρι σούπα. Δεν έχω καιρό για κουβέντες. Πάμε, γεια μου, πάμε. Η αλήθεια του Θεού, γεια μου, είναι πως τέτοια προκοπή. Μονάχη βρίσκεσαι, Αργυρό? Όχι, Ασημή, ποτέ δεν βρίσκομαι μονάχη. Γύρισε κιόλας ο Θάνος από τη δουλειά. Πού να γυρίσει ο Θάνος? Έχουνε, λέει, τόση δουλειά στα πράματα και στα χωράφια. Πού να προφτάσουν, λέει, με τον Κοσμά να φέρουν βόλτα όλα τα πάντα. Μα δεν μου είπες πως κάποιος είναι εδώ. Κάποιος? Ποιος κάποιος? Είπες δεν ήσουν μονάχη. Α, ναι, ποτέ δεν βρίσκομαι μονάχη. Έχω πάντα κοντά μου την αγάπη μου. Την αγάπη σου? Αφού δεν γύρισε ο Θάνος. Ναι, μα η αγάπη μου ποτέ δεν φεύγει. Δεν είναι το λοιπόν ο Θάνος η αγάπη σου? Μπορούσε να μην είναι ο Θάνος, σαν πως να γνώρισα μπροστά άλλον άνθρωπο. Δεν γνώρισες άλλον άνθρωπο? Πώς μπορεί να μην γνώρισες τόσα παλικάρια στο χωριό? Μα ναι, τα γνώρισα όλα τα παλικάρια και τα κορίτσια και όλο το χωριό. Δεν σε καταλαβαίνω, Αργυρό. Τα λόγια σου είναι πάντα τόσο παράξενα. Παράξενα? Γιατί? Δεν είπα τίποτα παράξενο, ούτε και ξέρω τίποτα παράξενο. Μα μια μου λες πως είσαι με την αγάπη σου και αγάπη σου είναι ο Θάνος και ο Θάνος λείπει. Και ξέρεις όλο το χωριό και δεν γνώρισες κανένα. Τι νόημα να βγάλω κακομοίρα και ποια αλήθεια να πιστέψω από όλες? Αυτή που είναι τη μια δεν είναι κι άλλη. Αυτές είναι πολλές για μένα, Αργυρό. Και δεν πηγαίνουνε μαζί. Ή έτσι θα είναι ή αλλιώς. Πώς αλλιώς? Βρίσκεται κανείς πάντα με μια θύμηση. Και η θύμηση είναι
Ατό σου είναι η ζήση σου. Αυτή σου η ζήση σου μιλά με όλες τις στιγμές και τις μιλάς και εσύ με τούτη τη στιγμή. Εγώ θυμάμαι πάντα την πρώτη μου στιγμή. Κι όλες οι άλλες ύστερα γεννήθηκαν από αυτήν την πρώτη. Και η πρώτη μου αυτή στιγμή ήταν ένα φιλί. Ήταν η ίδια η αγάπη μου. Όλες οι άλλες μου στιγμές και όλες μου οι άλλες γνωριμιές από εκεί ξεκινάνε. Και είναι τόσο χαρούμενη αυτή η πρώτη θύμηση. Αυτή που κάθεται πάντα κοντά μου. Την ταιριάζω πότε με τα λουλούδια, έτσι που φιλούν τρυφερά τα χείλια και τα μάγουλα και τα χέρια κι όπου τα αγγίξεις. Άλλες πάλι φορές την ταιριάζω με τη θωριά μου, καθώς την αντικρίζω στον καθρέφτη ή με τα μαλλιά μου που ξεχύνονται κυματιστά σαν τα ισιώνει μαλακά το χτένι. Είναι και για σένα, Σιμή, τόσο χαρούμενη η πρώτη σου στιγμή? Εγώ δεν τη θυμάμαι την πρώτη μου στιγμή. Δεν τη θυμάσαι? Βλέπεις πως εσένα αρέσουν τα παράξενα. Τι παράξενα μου λες τώρα, Χριστιανή μου? Πού θες να θυμάμαι τη στιγμή που βρέθηκα στον κόσμο τόσα χρόνια τώρα? Ούτε η Καθοδωρή θα τη θυμάται που γεννήθηκε προχτές. Αυτό σου λέω παράξενο. Εγώ θα τη θυμάμαι και χίλια χρόνια να περάσουν. Μα καλά, δεν τη θυμάσαι την αγάπη σου? Τι πάει να κάνει μέσα σε τούτα η αγάπη μου? Βλέπεις, εμείς, οι τίμιες γυναίκες, οι γυναίκες της δικής μας της σειράς, μια αγάπη ξέρουμε, τον άντρα μας. Μα ναι, αυτό σου λέω. Δεν τον θυμώσουν πάντα τον άντρα σου. Και πού τον ήξερα τάχα τον Κοσμά όταν γεννήθηκα? Φαίνεται πως δεν γεννιόμαστε πάντα με την αγάπη. Έτσι φαίνεται. Η Αργυρό χτενίζει τα σιμόχρυσα μαλλιά της στον ήλιο όταν περνούν από το περιβολάκι όλες οι νεράιδες ντυμένες γύφτισες. Κυρά, καλή σου μέρα. Αναλιωτό χρυσάφι το μαλλί σου. Καλώστε, σκοπιάστε μέσα. Εμείς τραβάμε για τα λόνια πέρα. Θα ξαναρθούμε σαν θανάση μοναχή σου. Κοίτατες, πουλιά του κάμπου και του λόγκου. Άκουμε, Αργυρό. Θα σου πω ένα λόγο. Μη σου κακοφανεί. Εγώ στο λέω σαν αδερφή. Μην τις έχεις έτσι ολημερείς τις γύφτισες. Δεν είναι σωστό. Μπορεί να είναι φιλενάδες σου και να τις ξέρεις από τα πριν, μα τώρα βλέπεις μπήκε σε άλλο σπιτικό, σε άλλες συνήθειες. Στο λέω, δεν είναι σωστό. Τι πράγμα δεν είναι σωστό? Να αυτό. Που μπάζεις μέσα στο σπίτι σου τις γύφτισες. Έχει να κάνει το χωριό πως μονάχα με δάφτες κουβεντιάζεις. Σαν να χάθηκαν οι άλλες γυναίκες. Γιατί να μην τις κουβεντιάζω αφού με νιώθουν και τις νιώθω? Κάθε φορά που πήγα να μιλήσω με άλλες γυναίκες με κοίταζαν λοξά με τόση κάκητα στα μάτια. Είπα κι εγώ να μην μιλώ. Είπα θα φταίει η μιλιά μου. Κι έτσι να ακούω μονάχα στη βρύση και στο θέρο κι όπου αλλού. Μα πάλι μου κρατάνε κάκια. Λένε τόσα παράξενα που δεν μπορώ να βγάλω κανένα νόημα. Και όταν ρωτώ μου λένε πως τα δικά μου λόγια είναι παράξενα. Αλήθεια, είναι παράξενα τα λόγια σου. Να, βλέπεις, μου το λες και εσύ, μου το πες και μπροστά. Σε σένα, Σιμή, ανοίγω την καρδιά μου μια και γεννήκαμε αδερφές. Έτσι την άνοιξα και πριν, μα πάλι μένω με την υποψία πως δεν με ένιωσες. Φαντάσου με τις άλλες, τις ξένες. Και ο Θάνος, το ίδιο είσαι και με εκείνον, έτσι? Ω, με το Θάνο είναι άλλο πράγμα. Το πιότερο οι δυο μας δεν μιλάμε. Νιώθουμε τόσο όταν δεν μιλάμε. Μιλούν και τραγουδούν τριγύρω όλα για μας. Καμιά φορά εκείνος λέει,
Λέει για τη γη, για τα χωράφια και τα δέντρα. Λέει για τα πουλιά και για τα πράματα. Για τα νερά, τον ήλιο, τον ίσκιο και το βάλτο που βογγά σε μακρινόν αντίλαλο. Καταλαβαίνουμε πως πάμε κι εμείς με όλα τούτα. Κι είναι για μένα ο θάνος που με δένει με όλα που βλέπω γύρω μου. Σε δένει, λες, με όλα τούτα. Και τι είναι τούτα για να σε δέσει? Τριχές είναι για αλυσίδες. Ο θάνος είναι η αλυσίδα. Τι αλυσίδα είναι πάλι τούτη? Είναι η αλυσίδα που με δένει με όλα. Το βλέπω πάλι, εσύ μήπως με θωρείς να μην νιώθεις τι πάω να πω. Να, οι γύφτισες καταλαβαίνουν με τα μισά από όσα είπα. Γι' αυτό τις αγαπώ. Και εκείνες μ' αγαπούνε. Μπορεί να αγαπάς όλο τον κόσμο, εσύ νύφη. Μα τούτες απαράτατες, τώρα που ήρθες στο σπιτικό σου, δεν σου ταιριάζουν οι παρέες τους. Σου κάνουν αγάπες και χαρές και είναι καλές να σε πουλήσουν, σαν δεν έχεις το νου σου. Μην το λες, μάνα. Τόσο καιρό πάνε και έρχονται και καλό μονάχα είδα από τα χέρια τους. Με βοηθάνε στον αργαλιό και στην ανέμη. Μου φέρνουν και λουλούδια. Δε θα ξανάρθω να σ' το πω το μυστικό στο βάλτο. Κουφολογιάζω το νερό, τα κύμα του σα μάλτο. Μ' αν κρυφακούσει το νερό κι ύστερα ψιθυρίσει. Να που ξανάφησε ο Μάης, νύφες μου. Να ζήσεις αργυρό με τούτο στο τραγούδι. Όλα σ' ακούω κι εγώ η γριά, το νιώθω πως ξανάρχεται το καλοκαίρι. Να ζήσεις, κόρη μου, να σε χαίρε το λεβέντι σου που σε έβρικε ειδονολαλούσα και στη χαρά και στη δουλειά ακόμα. Μονάχα με το τραγούδι γίνεται μάνα η δουλειά. Αλλιώτικα ούτε η δουλειά προκόβει ούτε ο δουλευτής. Κοίτα το Θάνο τώρα που όλο τραγουδάει, σαν το θεριό δουλεύει. Θα κάνει, λέει, το βιός του γεροπάλα να δίνει το 1%. Το 1% για την αγάπη του. Λέει ο Κοσμάς πως με τραγούδια δεν γίνονται δουλειές. Εκείνος λέει τόση δουλειά και τόσα χρόνια, με τη γλώσσα στα δόντια την έβγαλε. Ναι, μα για τούτο σούρωσε. Γέρασε πριν την ώρα του και παραξένεψε πιότερο και από μένα που με μάνα του. Θα πάτε απόψε για το Μάη σταλόνι αργυρό? Δεν ξέρω, δεν μου είπε ο Θάνος τίποτα. Μα θαρώ θα κάτσουμε στο σπίτι μας. Τι να τις κάνουμε τις γιορτές με τους άλλους έξω, όταν έχουμε μέσα τη δικιά μας τη γιορτή. Τη γιορτή και την αγάπη την έχετε όλο το χρόνο. Αλλά για μια φορά καλή είναι και η αλλαγή. Άκουμε που σου λέω. Ο άντρας αγαπά λιγάκι και να βγει και να διχτεί. Και η γυναίκα το ίδιο. Μπορεί και να πάμε, όπως πει ο Θάνος. Να πάτε, να πάτε όλοι. Να βγει και η γριά μάνα σας να σας καμαρώσει. Αχ, τα χρόνια σας να είχα, παιδιά μου, τα χρόνια σας. Άντε τώρα. Άντε σημεί να φεύγουμε, γιατί όπου να είναι θα έρθουν οι άντρες από τα χωράφια. Καλό βράδυ, νύφη. Στο καλό, μάνα. Γεια σου, ασημί. Η γριά φώτου, η ασημή και μαζί τους η αργυρό πηγαίνουν κατά πέρα. Στο περιβόλι φαίνονται πάλι οι γύφτισες. Κοιτάνε που κανείς δεν είναι στο σπίτι και μπαίνουν. Έσβησε την απόκοσμη πατρίδα, δέθηκε στη γη στη βαριά αλυσίδα. Ξέχασε τα παλιά νερολιμέρια, τον ήλιο και τα στέρια. Έτσι είναι η αγάπη. Στέριωσε την άχνη, έδωσε κορμί στο όνειρο του Μάη. Έστησε φωλιά, κουβαλά και σιάχνη και όλα τα ξεχνάει. Εγώ θα της θυμίσω το μαγνάδι, το βάλτο, το χορό της Μελιτένιας. Τι να θυμίσεις, τάθαψες το χάδι στο φίλι στις έννοιες. Γύρεψε το μεγάλο ναι και τώρα ξεχάστηκε στη μαγική απόχη. Μα σαν περάσει τον μαγιόν η ώρα, σβήνει το ναι στην τρικυμία του όχι. Συντρίμια τα σκορπάει η μαύρη μπόρα της δύστυχης αγάπης στα στολίδια. Τότε ξεχνιέται η φωτιά του τώρα και ανεμοδέρνουνε τα αποκαΐδια.
Α, ήρθατε πάλι, καλές μου κυράδες. Βγήκαμε στον δρόμο πέρα μαζί με τη Μανούλα και την Ασημή. Οι νύφες της γριαφότος ασημένες αποκρουστών ασήμι αργύρω. Καλπομονέδα η Ασημή, θαρώ από τις πιο τυποτένιες. Δεν είναι κακιά η κακομήρα. Σφιχτό καρδί κι αυτή, τη μύγει από μέσα η καρδιά της που δεν την άφησε ποτέ να ξεχυλήσει. Όλες τους έτσι είναι. Όλες εξών από τη γριά που είναι λεβέντισα και ανοιχτόκαρδη. Μα αυτή είναι η μάνα του Θάνου. Φτάνει να αγγίξει πράμα με το Θάνο και ανέβηκε 7 σκαλιά πιο πάνω. Αλήθεια. Άραγες, μονάχα εγώ τα βλέπω έτσι. Σ' όλα τα πάντα, πρώτος και καλύτερος. Μονάχα δίπλα του γεύεται κανείς το νόημα της ζωής. Όλες οι άλλες ώρες περνάνε σαν μια στέρηση. Σαν μια νηστεία που περιμένει να αρτηθεί τη λαμπρή του ερχομού του. Έτσι κυλάνε με τη θύμησή του οι ώρες όταν λείπει. Οι ώρες της μοναξιάς. Που είναι ελαφριά σαν βρίσκομαι μονάχη και πιότερο βαριά κοντά στους άλλους. Έτσι η καρδιά σου ούτε μας χωρά. Μας ξέγραψες για δεύτερη φορά. Όχι καλές μου, δεν με καταλάβατε σωστά. Μίλησα για το χωριό και για όλες τις άλλες. Τα λόγια μου δεν ήταν για εσάς που είσαστε ξομερίτησες και ερχόσαστε στη Χάση και στη Φέξη. Και έπειτα, τι ήθελες να πεις πως άλλη μια φορά σας ξέγραψα? Σου είπε πως αλυσμόνησες καλή τις φιλενάδες. Πες τις αδερφές, καθώς φωλιάζονται σαν να πουλί ξεχνά τα λαγκοτόπια, τις κορφές, αλυσμονά της μπόρα στο βραχνά, το κύμα στον ξανθόκαμπο τον πλέριο και αυτό το πέταγμά του το εθέριο. Αγάλια, αγάλια, το ξεχνά. Έστησες αργυρό και εσύ φωλιά, τις φιλενάδες σου καλοκυράδες τις ξέχασες στα χάδια, στα φιλιά, σαν να μην τις ξανάδες. Πριν λίγη ώρα η Ασημή μου λέγε πως με κακολογούνε στο χωριό, γιατί έχω φιλίες μοναχά με εσάς, καλές μου κυράδες. Μα τώρα κι εσείς παραπονιέστε πως σας ξεχνώ. Σιγά σιγά και ο Θάνος μου θα παραπονεθεί τάχα πως μπορώ να τον ξεχάσω και εκείνον και τον όρκο της αγάπης μας. Κι κοινός άραγες ούτε λεφτό δεν ελισμόνησε τον όρκο αυτό. Ούτε λεφτό, ούτε δευτερόλεπτο. Κάθε του ώρα, κάθε του στιγμή είναι δικιά μου, όπως είναι δικό του και κάθε τι δικό μου. Όλα του τα έχω δώσει και όλα μου τα έδωσε. Όλα μου τα ξέρει και όλα του τα ξέρω. Αυτή είναι η αγάπη μας. Τι βάνεις με σε τούτη την κασέλα? Δεν βάνω τίποτα. Έχει μέσα παλιά πράγματα του Θάνου. Δεν την ανοίγουμε ποτέ. Και είναι τόσο γουστόζικια. Μα έλα, άνοιξε έτεινε να τη δούμε τώρα. Δεν είναι τίποτα από δάφτη. Θεωρώ δεν έχω ούτε το κλειδί. Αν είναι γι' αυτό σου την ανοίγω φόρα. Ανοίγει βιαστικά την κασέλα και ανασέρνει το μαντίλι της Νεράιδας. Τι ωραίο μυριοστόλιστο μαντίλι. Δώσε μου να το δω. Κοίτα που κάνει σαν να μην το ξέρει το νεραϊδένιο ξομπλιαστό τσεμπέρι. Μα πού θες να το ξέρω, πρώτη φορά το βλέπω. Τι όμορφο, τι όμορφο. Και κοίταξε που βρέθηκε εκεί μέσα. Θα το κρύψει ο Θάνος για να μου το χαρίσει ίσως την πρωτομαγιά. Στάσου να το δω στο κεφάλι μου. Ε, αργυρό. Μπα, εδώ είσαστε και του λόγου σας. Γεια σας. Ε, αργυρό. Καλώς τον Τελεπέντρο. Καλώς τον. Κοίταξε, Θάνο. Κοίταξε τι βρήκα. Πού το βρήκες αυτό, δυστυχισμένη? Το βρήκαμε μες στην κασέλα σου, κοίτα. Κοίτανε έτσι ξεκλείδωτη η κασέλα η δικιά μου. Θαρώ πως ήταν κλειστή. Μα τι πάει να πει δικιά σου και δικιά μου, Θάνο? Την άνοιξε η κοπέλα, η φιλενάδα μου. Οι γύφτισες είναι και αυτές μαστόρισες. Μαστόρισες του χαλασμού. Που μαστορεύουν το κακό που πατήσουν. Γιατί θύμωσες, Θάνο? Δεν λέγαμε πως θα θυμώσεις. Δεν το έχεις φυλαγμένο για μένα, για να μου το δώσεις. Πώς μίλησες έτσι στις κοπέλες? Τις έδιωξες, πες, μέσα από το σπιτικό μας. Ο Θάνος στέκεται αγριεμένος, κρατώντας πάντα το μαντίλι. Τι έπαθες, άντρα μου? Σε καλό σου. Α, γεια σας, καλές μου. Μην το ξεσυνεριστείτε, έτσι του ήρθε σαν ξαφνικό. Γεια σας και μην το ξαναπείτε πως σας αλυσμόνησα. Γεια σας, καλές κυράδες. Καλοκυράδες. Καλά τις κατάλαβα. Καλοκυράδες. Τι σου ήρθε, Θάνο μου, έλα στα συγκαλά σου. Τι κοκάλιασες αυτούς τα πόδια σου? Καλοκυράδες. Τι σου είπανε, λέει? Πως τις λησμόνησες. Πότε τις λησμόνησες? Τι παρεδόση έχεις εσύ με λόγου τους?
Κουβέντες κάναμε, ψυχή μου. Γυναικείες κουβέντες δίχως νόημα και δίχως άκρη. Όλο για σένα λέγαμε, αν θες να ξέρεις. Όλο για σένα και για την αγάπη μας. Για την αγάπη μας. Τους έλεγα πως άλλη αγάπη δεύτερη από τη δικιά μας δεν στάθηκε στον κόσμο. Βλέπεις, άδικα τα έλεγα. Άδικα. Άδικα, ναι, άδικα, έτσι που ήρθες και με ντρόπιασες δίχως αιτία για ένα παλιό τσεμπέρι. Εσύ το λες, παλιό τσεμπέρι. Εσύ το λες. Ναι, εγώ. Τι θέλεις να το πω, μακάρι και μάλα ματένιο να ήταν όταν αρνήστηκες για δάφτο την αγάπη μας. Αρνήστηκα για δάφτο την αγάπη μας. Αργυρό, γυναίκα μου Αργυρό, γι' αυτήν μονάχα τρέμω, γι' αυτήν μονάχα χάνουμε. Πώς δεν το νιώθεις τούτο? Έλα, συμπάθαμε Αργυρό. Έλα, σημά μου αγάπη, να δεις αν την αρνήστηκα στιγμή. Έτσι, Θάνο. Πρώτη μου φορά είδα σε τέτοια χολόσκληση. Έτσι μου ήρθε. Μην το συλλογιέσαι άλλο, Αργυρό. Μα δεν κατάλαβα. Θύμωσες που άνοιξε την κασέλα σου? Ναι, ναι, δεν ήταν τίποτα. Το είχες κρυμμένο για να μου το δώσεις ξαφνικά και χωλιάστηκες όταν το πήρα μοναχή μου, ε? Για τούτο θύμωσες? Ναι, αγάπη μου. Ας το τώρα να πάει στο καλό. Περασμένα, ξεχασμένα. Κι εγώ που έκανα τόση χαρά όταν το βρήκα. Ήταν το ίδιο σαν να μου το δώσεις εσύ, Θάνο μου. Το έβαλα και το ξανάβαλα στον καθρέφτη. Το βάλες στο κεφάλι σου πολλή ώρα πριν έρθω? Το φόρεσα, βέβαια το φόρεσα. Δεν το δες? Ναι, μα σαν το πήρες, σαν το φόρεσες. Δεν κατάλαβες? Δεν ένιωσες μέσα σου τίποτα? Τι να νιώσω, μ' άρεσε, είναι όμορφο. Καλά, σου άρεσε, μα δεν σου ήρθε έτσι σαν κάτι να θυμάσαι? Τι να θυμηθώ, αφού δεν μου το έχεις μεταδείξει, ούτε καν ήξερα πως το έχεις. Για δώσ' μου να το δω. Άστο το γρουσούζικο, έχεις άλλο ομορφότερα. Μα δώσ' μου το μια στιγμή, ευλογημένα, δεν θα στο φάω. Του παίρνει το μαντίλι με το στανιό και ξαναπάει στον καθρέφτη. Άδικα τρόμαξα. Τίποτα δεν θυμάται. Τι λες? Να κοίταξε με τώρα, σ' αρέσει? Ό,τι να βάνεις πάνω σου κορώνα, βασιλικιά, το ξέρεις. Μόνο που χάλασες τον κόσμο. Να. Πάρτο τώρα το μαντίλι σου. Το παίρνω και πάλι δικό σου είναι. Άδικα την κακοκάρδισα τη δόλια. Μπορώ και να της το δώσω άφοβα. Με τρόμαξαν με τα παράξενά τους αυτές οι γύφτισες. Ε, Αργυρό! Ήρθε κανένας άλλος από εδώ σήμερα? Ήρθε η μάνα και η Ασημή. Ρωτούσανε αν θα βγούμε για το Μάη. Και τι τους είπες? Είπα πως έχουμε το Μάη ολοχρονή στο σπίτι μας. Καλά το είπες. Μα αν το θες, μπορούμε να βγούμε μια φορά κι εμείς σαν μεταλόνια. Τι να πάμε να κάνουμε, άντρα μου? Να πάμε. Έτσι, να μην μας λένε όλοι ακατάδεκτους. Να πάμε για να ακούμε τις παραξενιές και τις κακογλωσιές τους. Δεν πειράζει. Πάμε κι εμείς για μια φορά. Πάμε να δει και ο κόσμος ποια είναι η πρώτη και η πιο όμορφη σε όλο το χωριό. Δεν μένουμε καλύτερα στο σπίτι μας, άντρα μου? Όχι, όχι, πάμε. Πάμε να φορέσεις και το καινούριο σου τσεμπέρι. Κοίτα το. Ολοξόπλια είναι. Πάμε σαν το τραβάει η καρδιά σου. Μας το ξαναλέω. Όχι για μένα. Εσύ το θέλησες. Ναι, εγώ το θέλησα. Έτσι θελημένα, τις πιότερες φορές τραβά ο κόσμος για τα θέλητα. Και ο Θάνος τράβηξε. Την είδε και την έζησε. Στα λόνια του χωριού γιορτάζουν την παραμονή της Πρωτομαγιάς. Με το βασίλεμα του ήλιου μαζεύτηκαν άντρες και παιδιά και γυναίκες να τραγουδήσουν και να χορέψουν. Μέσα στους άλλους η Γριαφώτο, ο Κοσμάς, η Ασημή. Πολλοί βαστούν στα χέρια κλάρες καρυδιάς. Άλλοι βαστούν και κουδουνίζουν γιδοκούδουνα. Οι κοπέλες πλέκουν στεφάνια από σπάρτα κίτρινα. Περνούν οι τσότρες από χέρι σε στόμα και από στόμα σε χέρι. Και τα παιδιά χαλούν τον κόσμο με τα παιχνίδια τους. Μαύρα
Βγαίνοντας τα πράγματα από το μαντρί, πρωτομαγιά πουρνό-πουρνό σαν αύριο καλή μας ώρα, να τα χτυπήσεις ένα-ένα με τα καριδόφυλλα. Τι θα τους κάνει δηλαδή στο χτύπημα? Τους κάνει που να φέρνουν γάλα. Έτσι το πήραμε από τους παππούδες μας, έτσι το δίνουμε σε εσάς. Και δίχως γάλα, δεν καλημερά η γαλατά στη στάνη. Όντας τους βρεις χορταγιασμένοι ομάλια, όχι γάλα φέρνουνε, μα και σηκώτη βάνουνε καινούριο που λέει ο λόγος. Βρες την αντέτην ομάλια την χορταγιασμένη σε τούτα τα δικά μας σας σπανοβούνια. Είναι και καλά λιβάδια, είναι. Μα έτσι κι άκουσες μπροστά τις κοπελιές να τραγουδάν πως τώρα είναι ο Μάης και άνοιξη, τώρα είναι τα καλοκαίρια, χάρεψες πως γλιτώσαμε από τα βάσα. Μα είναι και Μάηδες χειρότεροι και από Φλεβάρι. Είναι και Μάηδες δύσκολοι, και η πρώτη του Μαγιού το δείχνει. Βγαίνουνε καμιά φορά γυναίκες ανάποδες που κάνουνε στραπάτσες. Παίρνουνε μια τσαντίλα και πάνε μπροστά από εκεί που βόσκουνε τα πράγματα και σφουγγίζουν τα χορτάρια. Τους παίρνουν όλη τη δροσιά και δεν προκόβουν. Αχ, μωρέ, τέτοιους Μάηδες να μη σώσουμε να ξαναδούμε. Τις βλέπεις τις τσοτσοκούλες που είναι τόσο δροσερές? Πιάνουνε κάθε χρόνο τη δροσιά του Μάη. Σαντά στα ξημερώματα παραμονή πρωτομαγιάς έξω στα λιβάδια. Πιάσεις και νυχτείς με τη δροσιά των χορταριών. Προτού την σηκώσει ο ήλιος, παίρνεις δροσιά για ολοχρονή. Τα δεν είναι καλά πράγματα. Αυτά είναι νεμονέρια που τα παρατούν οι ξωτικές πάνω στα χόρτα με τη διάση τους, όντας λαλώντας το κοκόρι, σηκώνονται να κρυφτούν στις σπηλιές του βάλτου. Χάθηκε η βρύση να πάρεις φρέσκο τίμιο νερό να σε δει ο Θεός. Μπορεί να είναι σταλιές αυτές από τα θάνατο νερό που σκόρπισαν στο κορμί τους οι αδερφάδες του Μεγαλέξανδρου. Τι λες πια φώτο? Τι να σου πω, κόρη μου, έτσι το ομολογά το παραμύθι. Βρήκανε, λέει, τα χρυσόγυαλα πυθωμένα στην αυλή και τάσυραν μαζί τους σταρώντας τα μυρωδικά και ρέναν το κορμί του. Κάνε τι είναι μονέργια και θάνατο νερά μου θυμηθήκατε. Εδώ γυρεύουμε λίγη δροσιά και που τη δίνουν δροσταλιές του Μάη. Όλα τα ρέστα κούρα φέξαλα. Να ο Μάης πόρκεται, να ο Μάης πόρκεται, να ο Μάης πόρκεται. Το Μάη και το Μανολιό και τον Εφραίμ και τα Τελόνια. Έρχεται μάλα χωριατόπαιδα ο Μανολιός, η αμαρτία του χωριού, παιδί καμιά δεκαπενταριά χρονών, περιχωμένος με πρασινάδες, με λουλούδια και με κρεμασμένα πάνω του κουδούνια. Είναι ένα παιδί καθυστερημένο, λένε, νεραϊδοπαρμένο. Στον πάσιμο του Μανολιού γίνεται μεγάλη χλαλοή από παιδιά, μεγάλους φωνές και κουδούνια. Σαν να σας άρεσαν εκείνοι που ήταν προσπίτερα. Ρε, μα είσαι εσύ για Μανολιός. Μανολιός. Τι Μανολιός είσαι εσύ, μωρέ, που κουβουνάς περισσότερο και από κοινοκομή. Ε, έξι. Ε, Μάης, Μανολιός. Ρε, Μανολιός, εσύ ο Μάης. Ε, τι είσαι τώρα, Μανολιό, ποιο σου είπανε πως είσαι? Ο Μάη. Μπαίνουν στα λόνια απαρατήρητες μια-μια οι γύφτισες. Για να δούμε τώρα, Μανολιό, ξέρεις να πεις τα εγγύματα, ε? Ε, ξέρεις ή δεν ξέρεις? Ξέρω. Έλα το λοιπόν. Έχω μια γίδα. Άμα τη δένω περπατά, άμα τη λύνω στέκεται. Τι είναι? Ε, τι είναι, βρε? Ο Μανολιό. Τι Μανολιό, βρε? Να σου το πω εγώ. Είναι το παπούτσι. Ο Μάη. Έρχεται η Αργυρό. Μαζί της θα είναι ο Θάνος, μα δεν φαίνεται σταλώνει. Και η Αργυρό δεν ξεκολλάει τα μάτια από πίσω εκεί, κατά το μέρος του. Σχεδόν δεν γυρίζει να δει τους άλλους σε όλη τη γιορτή. Και πάλι, άντρες και γυναίκες, θένε δε θέν, την καμαρώνουν. Καλώς τους. Καλώς τους. Κόπιες από εδώ, νηφούλα μου. Καλώς τους, Αργυρό. Καλώς την. Καλώς μας το καμαρωμένο ζευγάρι του χωριού μας. Γεια σου, Θάνο. Γεια σου, Αργυρό. Γεια σου, Θάνο. Γεια σου. Μάης, Μάης, Μάνολιός. Παλικαράκι,
Να σου πω τη μοίρα σου, τον πόνο, τον καημό σου και την κλήρα σου. Να δούμε, κυρία Γύφτισσα, τι θα μας πεις. Για λέγε το λοιπόν, τι είδες. Τριαντάφυλλο ονειρεύεσαι, μα είδα πως βρίσκεται στο δρόμο σου, Τσουκρίδα. Καλά σου λέει, αφού τη συμβουλεύτηκες. Έτσι είναι, κυρία Σιμή μου, όποιος δεν βάνει βάση ατός του και γυρεύει ξένη φώτιση. Μια άλλη γύφτισσα ρωτά την Αργύρο. Και εσύ, πεντάμορφή μου λιγερή, δεν θες να μάθεις τι σε καρτερή. Παίρνοντας το χέρι της Αργυρός. Αχνή του Βάλτου και του Φεγγαριού, ονείρατα σε σάρκο σαν Πανάγια. Κι έρχεται ο Μάης να λύσει του Μαγιού τα Μάγια. Βρε γύφτισσες, δεν παρατάτε λέω τα μαντολοίδια. Μωρέ Καμάριος, η νυφάδα σου Ασημή. Καλά καλά ούτε καλημέρα δεν γύρισε να μας πει. Έτσι είναι ντροπαλή από φυσικό της και λιγόλογη. Το ίδιο λιγόλογος και ο Μανολιός. Μα ποιος τυράει το Μάη και αυτή τυρά το θάνο της. Δεν μας φωνάζετε τους γύφτους βρε γύφτισσες να παίξουν, να χορέψουμε χρονιάρα μέρα. Με τα χαράς. Οι γύφτισσες σκορπούν μονομιάς όλες τις άκρες και τα ψηλώματα. Με τα χέρια χωνή μπροστά στο στόμα παραγγέλνουν από μακριά. Στείλτε μας καραμιώνες, χρυσοφλογέρες, εγκεράς. Σαγκούρι, πάρτε μας να ρωθούνες. Να σας χαρώ παλικάρια μου. Άι να σας καμαρώσω λιγερές. Απόψε θα αρχινήσει το χορό η πρώτη νοικοκυροπούλα του χωριού. Η πρώτη στην ομορφάδα και στην προκοπή. Η πρώτη. Έλα, σηκώσου Αργυρό. Δεν τ' άκουσες που όλοι εσέναν ονομάτισαν. Σήκω Αργυρούλα να σύρεις το χορό του Μάη. Κι εγώ που με γριά θα πιάσω στην αράδα όταν θα είσαι εσύ μπροστά. Θα πιάσω πλάι σου Αργυρό. Άντε νηφούλα μου, άντε μπρος να σε χαρεί το σπιτικό σου. Και ο λεβέντης σου, άντε, άντε να μας τιμήσεις όλους. Σήκω νηφούλα μου. Άκου. Του βιολιού σπαρταράει τρεμούλα. Η ανατριχίλα του δεφιού πληθαίνει. Κόσμος ξυπνά. Τ' ακούς. Κόσμος πεθαίνει. Σήκος του Μάη το χορό νηφούλα. Πού είστε αμυρανιάτα. Έθια φώτο. Τέτοια στιγμή θα σάλευε ταλόνι στον καιρό μας. Τι καθώς είστε βρελεβέντες. Έλα στα χέρια σηκώστε. Έλα μπράβο. Πηγαίνουν τα παλικάρια να σηκώσουν την Αργυρό και αυτή πια ύστερα από τόσα παρακάλια σηκώνεται. Δίνει την άλλη άκρη του μαντιλιού στην κοπελιά και θωρώντας πάντα κατά τη μεριά που κάθεται ο Θάνος αρχίζει έναν αργό καμαρωτό συρτό, τον ίδιο που έπαιζε όλη την ώρα η μουσική. Πιάνονται πίσω της σειρά τα παλικάρια και οι κοπελιές και άλλοι χτυπούν τον χρόνο στα χέρια τους. Οι γύφτισσες κάθονται πίσω-πίσω κοντά στους μουσικούς κι όλο τους γνέφουν νοήματα. Τότες αρχίζει να γρηγορεύει η μουσική, να γρηγορεύει και ο χορός. Έτσι τον απαρατούν κουρασμένοι ένας-ένας οι χωριάτες. Πάνω στη φούρια φεύγουν μερικοί από τα λόνια, ανάμεσά τους και γρία φώτο. Τώρα κρατάνε στα παλαμάκια τον τρελό χρόνο του χορού μονάχα οι γύφτισσες που σίμωσαν μπροστά από όλους. Χορεύει πια ολομόναχη η Αργυρό, παίζοντας το μαγικό μαντίλι της. Μέσα στη ζάλη του χορού έπαψε να κοιτά το Θάνο. Λες και λυθήκανε τα μάγια της αγάπης. Είναι η ώρα που η μουσική έφτασε να παίζει τον ίδιο τον τρελό χορό που χόρευαν δίπλα στο Βάλτο οι νεράιδες. Η Αργυρό θυμήθηκε. Κρύβοντας το μαντίλι της στον κόρφο ουρμά, πετώντας πες έξω από τα λόνι, για την ακολουθούν σαν σύμφωνα σε γύφτισσες και γύφτη. Ιστορούν σαν αποσβολωμένοι οι χωριάτες. Μέσα στο μουρμουριτό της έκπληξης και του θυμού ακούγεται αθόρυτα, σπαραχτικιά η φωνή του Θάνου που σιγά σιγά μακραίνει. Αργυρό!
γυναίκα μου Αργυρό, μη μ' αφήνεις, Αργυρό! Τι κανόματα είναι τούτα, που τρέχει Αργυρό? Τρελάθηκαν οι γλίτσες. Παιχνίδια είναι καλέ, δεν τις βλέπεις? Μωρέ, τι πάθανε αυτές όλες μαζί και φύγαν? Λες τις κυνηγούσαν οι διαβόλοι? Αυτές το διάολο τον έχουν μέσα τους. Δεν έχουν φόβο να τις κυνηγήσει. Πού πάει αυτούν η Αργυρό, μωρή Ασημή? Ξέρω την τροπέ είναι πάλι που μας κάνει μπροστά σε όλο το χωριό. Καλά, κοιτάξτε χάμω που άφησαν ολοχύρους από σκόνη. Λες και διάβηκε σύμφωνας. Όταν διαβαίνει σύμφωνας, πάντα το λένε έτσι. Ως τάχατες διαβαίνουν ξωτικές. Πρέπει, λέει, να γέρνεις το κεφάλι και να λες από μέσα σου ένα ξόρκι. Αυτές είναι που αφήνουν τα χνάρια τους στο χώμα ολοχύρους. Αργυρό! Αργυρό! Ασημή, τη φωνάζει τούτος πέρα στο χωριό. Θαρώ πως ξεκουμπίστηκε για καλά. Τζάμπα τη φωνάζει. Τι τις θέλετε, μωρέ, τις ξορκισμένες τα πανηγύρια σας? Χάθηκαν οι δικοί μας άνθρωποι. Πες τα να χαρείς, μωρέ παπούλη. Πες τα να γεια στο στόμα σου. Τι τις θέλουνε και αυτές και τα ξόρκια και τα μάγια και τις μουσικές τους? Μωρέ, κάτι παραπάνω ήξεραν οι παλιοί. Κάτι παραπάνω από τους τωρινούς. Μας το πανδά και μας τ' άφησαν. Παπούτσι από τον τόπο σου. Κι ας είναι και μπαλωμένο. Να την ξανά θα μπει η κάμαρα της αρχής. Θαμπότερη τώρα που τη γεμίζει ίσκιου στο λιχνάρι. Όπως και στην αρχή γυρίζει απ' έξω ο Θάνος, σκέλαθρο πια του θανατά, και ξαφνιάζει πάλι τη γριά φώτου που λαγοκιμόταν δίπλα στον εγγονό της. Εσύ είσαι Θάνο? Έφυγα πολύ ώρα από τα Λόνια. Είχα το νου μου στο παιδί. Θάνο, πάλι σε τζακισμένος πέφτεις? Ώρες κακές μου φέρνεις το κεφάλι, σαν πλάγιαζες αποσταμένος και ξερός. Πάλι πλαγιάζω, μάνα. Για τα καλά πλαγιάζω. Πλάγιασε, γιέ μου. Στα χρόνια σου ποτέ δεν μ' είχε αποκαρώσει το γλέντι και ποτέ δεν μ' είχε αποστάσει ο χορός. Ένα μετσάκι ο χορός τούτος του θανάτου. Τι λόγια είναι τούτα παραδιάζεις, γιέ μου? Τα κι έχεις άσκημο το μεθύσι, θλιμμένο το κρασί. Δεν ήταν κρασί τούτο. Φαρμάκι ήταν που ποντίστηκα. Τι έπαθες, παιδί μου? Σου πάγωσαν τα χέρια? Και ανάσα σου πάει να σου κοπεί? Το κρασί θα σε πείραξε. Γύρισε, έλα, έλα, γύρισε να σε σκεπάσω. Του φέρνει σκέπασμα από τη διπλανή κάμαρα και τον σκεπάζει. Φαρμάκι θανατερό. Σύχασε, όνειρα είναι του κρασιού που σε τάραξαν. Πού είναι η Αργυρό? Δεν κατέβηκαν οι γυναίκες από το πανηγύρι? Έλα, σύχασε, Θάνο μου. Ώρα κακιά ήτανε και πάει και δεν ξαναγυρνάει. Ώρα κακιά. Μα σέρνει, βλέπεις, και όλες τις άλλες ώρες του θεδιό της. Όλες τις ώρες της χαράς και αυτές τις ώρες της ζωής. Όλες μαζί τις σέρνει. Γι' αυτό σου το είπα, ο χορός ήτανε του θανάτου. Κούφιαναν η ώρα που τα ακούει τα λόγια σου, γέ μου. Έλα, θα συγκαλάσω. Έλα και σε καρτερά το σπίτι σου. Αδειού το σπίτι. Πέταξε τριγώνα. Ώρα κακιά και πάει. Πάει, σου λέω, πάει. Ποιες ώρες είναι αυτές που κακομελετάς? Ποιος πάει? Πάει, νύφη. Πέταξε. Έφυγε. Η Αργυρό. Πού πάει? Έφυγε. Μα παράτησε. Πάει. Σα παράτησε. Σα παράτησε. Πω πω, ντροπές και συφορές. Και πού πάει, πού? Πάει και δεν ξαναγυρνάει. Πες το τάχατες και μεθύσει. Πες το τάχατες και όνειρο. Όλες οι αγάπες όνειρο. Όνειρο στον ύπνο καθώς και στο ξύπνο. Να που με στράβωσε σαν ένας ύπνος. Σαν ένα μεθύσει τόσο που να της το ξαναδώσω. Και τώρα πάει. Πάει και όπως το πες δεν ξαναγυρνάει. Τι να της ξαναδώσεις? Το μαγνάδι. Της το έχεις πάρει το μαγνάδι? Ναι. Βρήκες του φεγγαριού τη χάση στη γιορτινή παραμονή? Τι βρήκα?
Και ούτε που σκιάχτηκε στο σκοτάδι τους κεραυνούς, τα σταραποβρόντια, τις φλόγες, τις νυχές, τα δόντια, τις όχεντρες και τα τσακάλια. Με σκιάχτηκα. Και ούτε που λύγησε στα παρακάλια, στα δάκρυα και στη μιλιά της, ώσπου να κράξει το κοκόρι. Ε, λύγησα. Γι' αυτό την κράτησα κοντά μου ολάκερη χρονιά. Ολάκερη χρονιά. Ναι, δα. Αυτή είναι τη ζωή μας τη χρονιά. Από τη μια πρωτομαγιά στην άλλη. Και ήταν αυτή. Ήταν αυτή. Η ίδια η Αργυρό. Αυτή που την καμάρωνες κι εσύ. Και ο κόσμος όλος. Ήταν αυτή. Για τούτο θα ρίσκατε τι στην κράταγε μακριά μου. Δεν μπορούσε να βρει τόπο στην καρδιά μου. Όχι. Ποτέ δεν την καμάρωσα εγώ. Πάντα την εχτρευόμουν από μέσα μου. Και σαν γυναίκα και σαν αρπάχτρα που σε πήρα από τα χέρια μου. Ήτανε τόσες οι χάρες της. Όλο το ξωτικό της γενολόγη ξεχάστηκε σε καλοσύνη και σε προκοπή. Όλη η νεροστάλαχτη δροσιά της και όλη η φωτιά της άπιας της φεγκοβολιάς της είχαν σφιχτοκλειστεί σε μια αγάπη, σε μια μονάχα αγάπη, στην αγάπη. Καθαραμένη αγάπη του χαμού. Με την καταργέσαι, μάνα. Εσύ πρώτη της πένεψες της χαρούμενης λαλιάς της το τραγούδι. Άδικα, άδικα της τα πένεψα τη σφίγγα στα απόκοσμα τα λόγια που σου βάλανε εκείνα τα αναπάντεχα ερωτήματα. Και όποια και αν έδωσες ανθρώπινη απάντηση, σου καταφάγαν το μυαλό σαν φίδια που τρυπούσαν στο κεφάλι σου από τα αυτιά σου. Άδικα της τα πένεψα τα πλανερά τραγούδια της Γοργόνας, που μια και τ' άκουσες σε τράβηξαν στα πάτητα τα βαθιά του αλόγιστου. Μακριά από τον κόσμο το χειροπιαστό, το γυναίκιο το δικό μου, της μάνας σου τον κόσμο. Την κακομελετάς, μάνα. Ακόμα χτες ηρώσουν δίπλα μου της ομορφιάς της στην αστροθωριά. Τι να τη χαρώ τέτοια ομορφιά. Κι αν πήγα να χαρώ καμιά θωριά κοντά σου σαν κάθε μάνα, έτσι αν λαχτάρισα κι εγώ να δω δίπλα σου τέρι, ποτέ δεν θα ήταν η ξωτικιά της ομορφιά, ποτέ. Πάντα τη γυναίκα σου την έβλεπα να στο ίδιο πες το κόψιμο το δικό μου, αλλά φρωμένο από κάμποσα χρόνια και ξεχιονισμένο από τα άσπρα μου μαλλιά. Ναι, ναι, αυτή ήταν η δικιά μου η ελπίδα. Αυτό ήταν το δικό μου το όνειρο. Ποτέ. Ποτέ δεν μπόρεσα να τη χαρώ τούτη τη μύφη του χαλασμού. Την αρνιέσαι με τόση λύσα. Σε τόσο λίγο στο καιρό. Ακόμα χτες τις γλυκομήλαγες για τις χαρές που μου δίνε. Ψέματα. Ψεύτικες χαρές και δολερές αγάπες. Και άκληρες προκοπές. Και χαμένα ονείρατα. Και όλα τις νερένια αερικά τρεχούμενα και ασταμάτητα. Καταραμένη από το στόμα μου. Και εξορκισμένη στα γελασμένα σου συλλογικά. Δεν είναι εκείνη η μάνα που με γέλασε. Εγώ είμαι. Εγώ ο ίδιος που γελάστηκα και ξαναγελάστηκα στο αγύριστο κεφάλι μου. Όντας την έπιασα, μου το είπε πως θα λιώσω στη ζέστα της αγάπης της. Μα αποζήτησα τη φλόγα που θα με έκαιγε και αψήφισα την αρμηνιά της. Περηφανεύτηκα ατός μου πως ήμουν ατσαλένιος και εσύ ήμουν από κερί. Το ξέρα πως την κράταγα μονάχα από τα μάγια του μαντιλιού. Το ξέρα και το δίπλο να αντάλωνα. Μα ξανά το πήρα ψηλά. Σαν πως να τα είχε όλα ξεχάσει. Όλα. Και τη γενιά της και τη λευτεριά της. Και έμεινε τάχα της μονάχο δέσιμό της η αγάπη μου. Και έβγαλα και της έδωσα πίσω μονάχος μου το μαγνάδι. Τον ίδιο μας τον Αραβόνα. Μονάχος μου. Και πάλι ως την τελευταία ώρα μου έλεγε να μείνουμε. Να μείνουμε στο σπίτι μας. Και την ξεσήκωσα. Πες με το στανιό. Να διχτώ. Να πενευτώ σ' όλους τους άλλους και σ' όλους εσάς. Αγύριστο κεφάλι. Πώς βαρυγκωμάσαι τη γέννη. Στα λέω μια και τέλειωσαν όλα. Και τις γύφτισες. Τις ήξερα πως ήταν οι αδερφάδες της. Και πάσχιζα να την ξανατραβήξουν όπως το είχαν συνήθιο. Το ξέρα. Και πάλι. Κοίταξε, δεν θέλεις να την ποδίσω να χορέψει. Και πια χαθήκανε. Τέταξαν όλες μαζί. Την πήραν. Φύγανε. Καπνός. Φύγαν μαζί και όλες οι γύφτισες ασημοί. Ναι, φύγανε όλες μαζί, λες και τις κυνηγούσαν. Η νύφη μας πρώτη και καλύτερη. Και από κοντά τους όρμησαν και οι γύφτοι, με όλα τους τα λαλούμενα. Σαν να φύσηξε σύφουνας. Χαλάσανε όλο το κέφι του πανηγυριού. Αυτό θα ήταν το μικρότερο ψεγάδι τους. Φύγανε και τρύπωσαν όλοι μαζί. Όλο το χωριό περάσαμε, από τα λόνια ήσαμε εδώ και ούτε φούστα από δάφτες δεν απαντήσαμε. Τις είδα εγώ που τραβήξανε κατά το βάλτο μόλο τους τα σκέρι. Κι Αργυρό. Τι λέει? Κι Αργυρό. Σούπα πρώτη και καλύτερη. Μπα και γύρισε στο σπίτι.
Δε γύρισε. Θα πέρναγε από εδώ για το κλειδί. Πάει και δεν ξαναγυρνάει. Μωρέ καμώματα. Ένα χρόνο τώρα φάγαμε τα σίδερα να κρύψουμε πού θα βαστάει η σκούφια της. Και η αφεντιά της διάλεξε τη μέρα να το δείξει σε όλο το χωριό. Μπα και μείνει κανένας που να μην το μάθει. Πάει και δεν ξαναγυρνάει. Μακάρι να μην ξαναγυρνούσε. Μα έννοια σου και θα ξανάρθει. Δεν αφήνει τα καλά και τα αγαθά που βρήκε για να ροβολάει στα απάτητα ή με τη γυφτουριά. Δεν ξαναγυρνάει. Το ξέρω εγώ πως δεν ξαναγυρνάει. Πάει ασημή. Πέταξε, τον παράτησε. Τον απαράτησε. Άκουμε πως το λέω. Κοίτα τον σε τι χάλι μου ήρθε πάλι και έπεσε. Τα ίδια τα παλιά, τα ίδια και χειρότερα. Αχ, να βάλει η Παναγιά το χέρι της να το βαστάξει τέτοιο κακό. Τον απαράτησε και λες και τον παρατάει και η ζωή του ίδια. Του είχε στήσει μάγια. Του είχε μπερδέψει τη ζωή και την αγάπη. Και πάνε και τα δυο μαζί. Αυτά ήταν τα μάγια της αρπάχτρας. Αυτές ήταν οι γλύκες και οι προκοπές της. Και τώρα τον απαράτησε. Τον απαράτησε. Σαν πήρε το μαντίλι. Να, που την είδατε. Την είδατε που πέταξε από τα λόνια κατόπι από τον Εραϊδο χορό. Και έφυγαν. Πέταξαν στα γέρικα παλάτια τους. Έλα ξάπλωσε παιδί μου. Ξάπλωσε αγόρι μου, ξάπλωσε. Πάλι τα ίδια μωρέ Θάνο. Έλεγα πως γλιτώσαμε από τούτη την ιστορία. Πάμε να χαλάσουμε δηλαδή τη σειρά όλη της γενιάς μας. Γιατί εσένα σου μπήκαν στο κεφάλι οι ονειροφαντασιές. Είσαμε τώρα έκανες το κεφαλιού σου. Μα για βάστα. Κάποτε να τα ξεδιαλύνουμε μια για πάντα. Να τελειώνουμε. Άστα. Άστα άλλη ώρα γέ μου. Οι ώρες κυνηγούνται και φεύγουν. Αφήσαμε να μας ξεφύγουν περισσότερες από όσες έπρεπε. Άστονε τώρα νυχτιάτικα κόσμα. Πάρ' το παιδί και σύρε μέσα σημεί. Δεν χρειάζομαι καπετανέο στο κεφάλι μου. Ξέρω τι έχω να κάνω. Για κοίταξε εδώ Θάνο. Παιδί μου σε παρακαλώ. Άστα μάνα. Άστα. Δεν πειράζει που θα τα πω τώρα. Ποτέ κανέναν δεν βλάψαν οι σωστές κουβέντες. Ακούστε το λοιπόν. Σα μας κουβάλισες δοχά μου τη λεγάμενη. Έκανα υπομονή. Η μάνα το θέλε. Ήτανε λέει για την υγειά σου μια και σου σφύριξε. Χρόνος να κλείσει δεν πρόκανε. Και να τι που άρχισε να μας δείχνει τις χάρες της γενιάς της. Δεν μπορούσε να ταιριάξει η δικιά της η γενιά με τη δικιά μας. Αν ποτέ να έχεις πάντα αυτή τη γνώση. Ούτε τελειωμένου η γνώση. Βαριά και σίγουρη σαν τη ταφόπετρα. Μα σαν και δάφτη. Αχρίαστη στους ζωντανούς. Καλά γε μου καλά. Πάει τώρα. Τέλειωσε. Πάει. Πάει νεράιδα. Και δεν ξαναγυρνάει. Μωρέ τι νεράιδες μας κοπανάς. Που πήγες και μας κουβάλισες την παλιοκατσιβέλα. Και τώρα μας κάνει ρεζίλη σε όλο το χωριό. Άστον κοσμά μου, μην το συνερίζεσαι. Είναι βαριά λαβωμένος. Μας φεύγει. Πώς δεν το νιώθεις που μας φεύγει. Και εμείς το τυραννούμε στη στερνή του τη στιγμή. Φόηθα Παναγιά μου. Μάνα κι εσύ μέσα στις μάνες. Όλες οι πίκρες πάνω μας. Όλες οι πίκρες κατακαημένες μάνες. Χέρια και πόδια και κορμί γερά. Η αρρώστια είναι από το κεφάλι. Αγύριστο κεφάλι. Αχ, προγόνια γίνονται τα αδέρφια σαν μπήκε το συμφέρον ανάμεσό τους. Ο ίδιος ο χάρος δεν τους μερώνει. Δεν τους μερώνει. Μα εκείνος έρχεται χωριστής και αμονιαστής ακάλεστος. Αχ, και να τα βήματά του τα ασφαλτά. Να, που κοτοζυγώνουν σίγουρα. Δεν με γελάει η αλαφράδα τους. Το αυτή της μάνας τα γελιέται. Τρέχει γρήγορα κοντά στον άρρωστο, σαν και να το προστατέψει. Κάθεται αμήλυτη δίπλα του και εκείνος κοίταται ακούνητος. Στη διάπλατα ανοιγμένη ξόπορτα φανερώνονται οι νεράιδες. Όλες με τα ερένια ξωτικά σκουτιά τους. Μόνο η Αργυρό
φοράει ακόμα ένα μεγάλο μαύρο σάλι, το μαύρο ρούχο της θύμησης. Καθώς μπαίνουνε, ανεβαίνει το φως της κάμαρας, σαν να γίνει πολύ φωτό το φτωχικό λιχνάρι. Τι ατέριαστο το μάζωμα για μας, το χυμαδιό της θλίψης και του θάμπους, και η άνοιξη μας κραίνει από τους κάμπους το πανηγύρι της Πρωτομαγιάς. Καθώς η θλίψη αποζητά χαρά, τη θλίψη και χαρά καμιά φορά, έτσι της θύμησης το μαύρο ντύμα τα τέριαχτό μου φορώντας, θα φτανα ως το μνήμα, γυρεύοντας να βρω τον εαυτό μου. Αργυρό, γυναίκα μου Αργυρό. Αργυρό. Σύχασε. Δεν είναι κανένας. Γυναίκα μου. Το ξανακούω το γλυκό τραγούδι της φωνής σου. Το ξέρα. Και δεν το έλεγα εγώ πως θα ξανάρθεις. Πώς μπορεί ποτέ να σταματήσει έτσι αναπάντεχα το πανόριο της αγάπης μας θάμα. Σαρνίστηκαν σε μια στιγμή και σε κατηγόρησαν όλοι. Τα χαπού την παράτησε σαν στόχαστα τη ζέστα της φωλιάς μας. Μα εγώ το νιώθα. Το νιώθα μέσα μου πως θα ξαναβρίσκε στο δρόμο της. Έτσι είναι ο κόσμος Αργυρό. Μικρόχαρος και κοντομάτης. Όλα τα ζυγιάζουν στις μικρές τους τις χαρές και τα μετρούνε στις κοντές ματιές τους. Έτσι και με σένα. Που να ξέρουν, που να καταλάβουν της αγάπης μας τον ταιριασμένο σκοπό. Έφυγε λέει και σε παράτησε. Και ξέχασαν μόνο στιγμής της ομορφιά σου το λουλούδισμα και όλης της καλοσύνης σου την εφωτιά και όλης της προκοπής σου τα χρυσάφια. Φώναξαν, έτρεξαν τα δόντια και ακόμα η νύχτα σέρνει τον αντίλαλο του κατατρεχμού τους. Σάρακας έτρεξε, σκύλος αλήχτα του γάμου, του θανάτου και του Μάη. Τα στέφανα μετάλλαξαν τη νύχτα. Νιώσ' είναι που περνάει. Νιώσ' είναι που περνάει. Και ξανακραίνει κύθα από το δάκρυ που στρώσε νυχλώη με του μαγιού τραγούδι μυρολόι. Νιώσ' είναι που πεθαίνει. Νιώσει. Κι αντιχά ψαλμωδίας του χορού το φτεροπόδι, μουσική στο σερνάμενο το ξόδι. Ένας νιός ξεψυχά. Ένας νιός ξεψυχά. Πώς θα ήταν εμάς το δέσιμό μας να κρατάει από ένα μονάχα μαγνάδι. Πώς θα γίνονταν να χωριστούμε με το να πάρεις πάνω σου το μαγνάδι τούτο. Ήτανε λέει μαγεμένο το μαντίλι, σαν να βρίσκεται γητιά μεγαλύτερη από τη γητιά της αγάπης. Σαν να στάθηκαν ποτέ μάγια δυνατότερα από τα μάγια του έρωτα. Μα σαν περάσει του μαγιών η ώρα, σβήνει το ναι στην τρικυμία του όχι. Και η ώρα περνά στην κοιμισμένη χώρα. Αχ, μέσα της αλήπου το έχει, της άρνησης πολύ σημαδιακό. Ο κόκορας τον ξυπνημό θα κράξει, θα σβήσει το όνειρο, θα ανάψει πράξη. Στο φως το καρδιακό, ρίστρα της θύμησης το μαύρο σάλι και ο ήλιος χαλαστής του σκοταδιού. Σε λησμονιάς χαρούμενης μια ζάλη, λύνει τα μάγια του μαγιού. Ακούσα ακόμα και το βήμα σου τα έρινο στο κατώφλι του σπιτιού. Κοίτα το χάδι του χεριού σου. Σαν φτερούγισμα περιστεριού στο μαγουλό μου. Όμως σε νιώθω από μακρύ. Σε νιώθω λαθροπέταχτη. Όπως τις πρώτες στιγμές της αγάπης μας. Αργυρό, γυναίκα μου Αργυρό, μην φεύγεις, όχι. Μα όχι τι λέω. Εσύ είσαι εδώ. Ο αγέρας είναι γεμάτος από την παρουσία σου. Και το φως του καντιλού ανέβηκε με τη φεκοβολιά σου. Δεν φεύγεις, όχι.
Δεν είσαι εσύ που φεύγεις. Εγώ φεύγω τούτη τη φορά. Φεύγω. Και δεν μπορώ να σταματήσω το δρόμο μου. Είναι σωστός ο δρόμος που τραβώ. Να είναι στα αλήθεια αυτός της αγκαλιάς ο δρόμος. Μα ναι, αυτός είναι. Δεν μπορεί να είναι άλλος. Στην αγκαλιά σου. Πάντα κοντά σου. Πάντα κοντά σου. Πάντα. Έξω κράζει ο κόκορας. Η μέρα αχνοφέγγει στη διάπλατα ανοιγμένη ξόπορτα. Η Αργυρό, μπροστά στην ξόπορτα αυτή, αφήνει να πέσει χάμω το μαύρο της άλλη. Και είναι τώρα ντυμένη σαν τις άλλες στα νεραϊδένια της σκουτιά. Έκραξε ο κόκορας. Στέλνει μηνύματα που νέντες απ' του βάλτου τη μεριά. Πρώτο μαγιά. Οι παπαρούνες κόκκινα φιλήματα και γαλανές ματιές μη μελισμόνι. Τα στάχια πλημμυρίσανε καμάρι. Ποιον άνετα αυτό το παλικά. Πάμε κι η ώρα του χορού Σιμώνη. Μας κράζει ο βάλτος κι η πλαγιά από πέρα. Μας κράζει μέρα. Φεύγουνε φτερωτές όλες μαζί και χαμηλώνει μες στην κάμαρα το φως. Πάντα κοντά σου. Πάντα κοντά σου. Σύχασε. Δεν είναι κανένας. Μέσα στον ύπνο του δεν σταμάτησε το παραμιλητό. Πάει να ξημερώσει η μέρα. Και εδώ σκοτίνιασε θαρίες. Θα σώθει και το λάδι στο καντήλι. Ξημέρωσε. Παράξενα που λάλησε ο κόκορας. Θα έλεγε κανένας. Θάνο. Θάνο, παιδί μου. Μίλα με γιέ μου. Κουνήσου. Θάνο μου. Θάνο μου. Παιδί μου. Εγώ είμαι. Η μάνα σου δεν μου μιλάς. Α, Θάνο. Θάνο μου. Βοήθεια Παναγιά μου. Θάνο. Θάνο. Βοήθεια Χριστιανή. Παιδί μου. Σύχασε μάνα. Σύχασε. Τι γίνεται εδώ πέρα. Σιγά Κοσμά. Σιγά. Αναπαύτηκε. Αφήστε τον. Θεέ μου. Αφήστε τον σε μένα. Εγώ θα τον νεκροστολίσω. Εγώ. Εγώ μάνα και γυναίκα και αδερφή. Δεν έχει άλλον από μένα. Αφήστε τον λοιπόν σε μένα. Και τα κεριά του και τα γαμπριάτικα του εγώ θα του τα βρω. Ξημέρωσε τη μαύρη σου τη μέρα. Ορνήθη δεν τη λάλησε, πουλί δεν την τραγούδα. Μόν κουκουβάγια έσκουζε το μαύρο ερχομό της.
πρώτο μαγιά και χιόνισε λαμπρή και βρέξε δάκρυα. Και έφυγε ο πκάλιος του σπιτιού, ο πρώτος του χωριού μας. Τι άρνης παίρνει τα βουνά, τι άρνης για στα πλάγια. Και αρνιέται σπίτι και χωριό, τι δόλια μαν αρνιέται. Τι τον φωνάζουν οι κορφές, τον κράζουν οι ρακούλες. Και τις κορφές τις προσπερνά, διαβαίνει τις ραχούλες. Στα μονοπάτια τα ράχλα του κάτω κόσμου πάει. Κάτω στα τάρταρα της γης τα κρυοπαγωμένα. Η μάνα σου που είχε μιλιά και δέντρο στην αυλή μου. Μα κι η μιλιά ξεράθηκε, το δέντρο ξεφυλίστη. Μόνο πικρός απήγανος φυτρώνει στην αυλή μου. Κάνω να κόψω λούλουδο, κάνω να φάγω μήλο. Κι όλο πικρός απήγανος το χέρι μου από κάτω. Οι μάνες τις πικροκορδές, οι μάνες και στους πόνους. Σε μελετάει τα χείλη μου και λιώνε την καρδιά μου. Δε σε μοιάζε λεβέντη μου στις αρνησιά στα μέρη. Όχι στο μάι στις πλάτες σου, την άνοιξη στα στήθια. Λάκκο στα στήθια η άνοιξη και πλάκα σου ο μάις. Θάνο μου, παλικάρι μου. Θάνο μου, παλικάρι μου. Καλό παλικάρι μου. Τι είναι τούτο το ρούχο? Μια σάρπα είναι. Κάποια την παράτησε εδώ πέρα. Θάνο μου. Θάνο. Αχ. Αγάπη μου. Θάνο. Εδώ τελειώνει η εικόνα και μαζί το δράμα και το παραμύθι. Στην απόψινή μας εκπομπή ακούσαμε το έργο του Χρήστου Ευελπίδη «Με του μαγιού τα μάγια». Έπαιξαν με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Όλγα Τουρνάκη, Ζαχαρίας Ρόχας, Εμιλία Υψηλάμπη, Στέφανος Κυριακίδης, Φόφη Καρδαρά, Γιώργος Χριστόπουλος, Μαρία Μοσχολιού, Λαμπρινή Λίβα, Στέλλα Παπαδημητρίου, Αγγέλα Καζακίδου, Κατερίνα Βακαλοπούλου, Τόνια Καζιάνη, Κώστας Φραγιαδάκης, Δημήτρης Γιανακόπουλος, Νίκος Κανακάκης. Μουσική σύνθεση Γιάννη Ζουγανέλης. Επιμέλεια ήχων Δόμνα Κατογλίδου. Ρύθμιση ήχου Τζένι Γνατιάδη. Σκηνοθεσία Αλέξης Μίγκας. Παραγωγή Βίκη Μουνδρέα.